Καλησπέρα σε όλους. Ξεκινάμε τον δεύτερο κύκλο των διαλέξεων συζητήσεων του Λαϊκού Πανεπιστημίου Κοινωνικής Ελέγχης Οικονομίας για το δεύτερο εξάμηνο που θα λέγαμε ακαδημαϊκά, λοιπόν, που θα διαρκέσει, χειμερινό, ναι. Θα διαρκέσει μέχρι το Δεκέμβριο. Έχουμε κάνει δύο αλλαγές. Η μία είναι το ότι μεταφερθήκαμε εδώ στο Εργατικό Κέντρο Θεσσαλονίκης και η δεύτερη είναι ότι θα έχουμε δύο εκδηλώσεις κάθε μήνα. Ήταν κάτι που ζητήθηκε από πολλούς από τους συμμετέχοντες να είναι αυτός περίπου ο ρυθμός. Θα ξεκινήσουμε σήμερα με το ανοιχτό δίκτυο. Το λόγο έχει η Άσπα Παπαφιλίππου που θα συντονίσει και την συζήτηση. Γεια σας και από μένα. Να είμαστε γεροί και δημιουργικοί και στο επόμενο, σε αυτό το δεύτερο θεματικό κύκλο. Το πρώτο θέμα μας είναι το ανοιχτό δίκτυο για την απευθείας διάθεση προϊόντων στη Θεσσαλονίκη. Με αυτό θα ασχοληθούμε. Και από το ανοιχτό δίκτυο θα ακούσουμε τον Παναγιώτη Τορτοπίδη να μας μιλάει γι' αυτό. Το λόγο έχει ο Παναγιώτης. Γεια σας και από μένα. Ο Παναγιώτης λέγομαι Τορτοπίδης και έρχομαι να σας παρουσιάσω το ανοιχτό δίκτυο για την απευθείας διάθεση προϊόντων. Συμπτωματικά αυτόν τον μήνα κλείνουμε ένα έτος. Έχουμε γενέθλια, ας πούμε, σαν δίκτυο. Κλείνουμε ένα χρόνο ύπαρξης. Λίγα πράγματα στην αρχή, έτσι, μέχρι ώσπου να σας διαβάσω μετά και το κείμενο με τις αρχές μας. Εξ αρχής είναι μια συλλογικότητα κατά βάση κινημάτων και ανθρώπων, με κινηματικά χαρακτηριστικά, δηλαδή γεννήθηκε από τα κάτω, από διάφορα κινήματα που ξεκίνησαν στη χώρα μετά και την κρίση επίσημα, ας πούμε, που βγήκε στη χώρα. Σας διαβάζω εξ αρχής το κείμενο που κατάφερε αυτή η συλλογικότητα μετά από πολλές συνελεύσεις να παράξει ως κείμενο αρχών πώς θα συνεχίσει από εδώ και πέρα, δηλαδή, με βάση ποιες αρχές. Διαβάζω λοιπόν οι αρχές του δικτύου. Το κίνημα άμεσης διάθεσης λειτουργεί με αμεσοδημοκρατικές διαδικασίες, χωρίς εξαρτήσεις από κράτος, ιδιωτικές εταιρείες και κόμματα. Δημιουργεί δικές του αυτόνομες δομές και τις θεσμίζει, αξιοποιώντας το υπάρχον νομικό θεσμικό πλαίσιο και αμφισβητώντας το όπου αυτό είναι άδικο, διεκδικώντας την αλλαγή του προς την κατεύθυνση ενίσχυσης των δομών λειτουργίας της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Δεύτερο, το κίνημα λειτουργεί στο πλαίσιο της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας, προωθώντας το συνεργατισμό στις σχέσεις παραγωγών και καταναλωτών, καθώς και στις μορφές οργάνωσης που αυτοί οι δύο οι παραγωγοί έχουν μεταξύ τους, όπως αγροτικούς και μεταποιητικούς συνεταιρισμούς, καταναλωτικούς συνεταιρισμούς, κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις, μικρή παραγωγή, αυτοαπασχολούμενοι, αυτόνομες μικρές μονάδες, ομάδες παραγωγών και αυτόνομες αγορές παραγωγών. Προωθούμε αυτούς τους συνεργατισμούς με κάποιες τέτοιες μορφές. Το κίνημα βασίζεται σε σχέσεις αμοιβαιότητας, αμεσότητας, απευθείας διάθεσης λέμε, εγκύτητας και εμπιστοσύνης μεταξύ παραγωγών και καταναλωτών. Επίσης, το κίνημα διακινεί ποιοτικά και ασφαλή προϊόντα. Αξιοποιεί το υπάρχον θεσμικό πλαίσιο, ελέγχουμε προοπτική όμως τον αυτοέλεγχο, με διαδικασίες που θα διαμορφώσει το ίδιο μέσα από τις διαδικασίες του. Μέσα και από την άμεση σχέση που υπάρχει και τη συνεργασία με τους παραγωγούς και με βάση επιστημονικές μεθόδους που θα είναι αμοιβαίες αποδεκτά από όλους. Επίσης, το κίνημα άμεσης διάθεσης δίνει προτεραιότητα στην τοπικότητα των παραγόμενων προϊόντων, στην κατεύθυνση της αυτάρκειας και της διατροφικής κυριαρχίας. Επιπλέον, ο προσανατολισμός στην τοπικότητα βοηθάει την κοινοτική αντίληψη, την απομεγένθηση, την ενίσχυση του πρωτογενούς τομέα, τη μείωση της ανεργίας και την προστασία του περιβάλλοντος. Το κίνημα δεν αποδέχεται τις τιμές που διαμορφώνονται μέσα από την κυρίαρχη λειτουργία της αγοράς. Επιδιώκει τη διαμόρφωση μιας δίκαιης τιμής, στην οποία μπορεί να συμβάλλει η ανάπτυξη ενός κινήματος συνεργασίας μεταξύ των παραγωγών και των καταναλωτών και η σχέση με το αντίστοιχο συνεργατικό κίνημα των παραγωγών, ώστε να διασφαλίζεται η αξιοπρεπής διαβίωση και των παραγωγών, των εργαζομένων και των καταναλωτών. Το κίνημα επίσης δεν συνεργάζεται και αποκλείει όσους έξω από την παραγωγική διαδικασία παρεμβαίνουν και μεσολαβούν, κερδοσκοπώντας σε βάρος των παραγωγών και των καταναλωτών. Ως εκ τούτου, κατά με, απειλούν με τη δραστηριότητά τους με τη δημόσια υγεία και το περιβάλλον. Όσους από αυτούς απειλούν αυτά τα πράγματα δεν συνεργαζόμαστε. Και όσους παραβιάζουν τα εργατικά δικαιώματα και προσβάλλουν την προσωπικότητα των εργαζομένων. Τέλος, το κίνημα δηλώνει ότι δεν είναι εγχείρημα φιλανθρωπίας ή ελεημοσύνης, αλλά ένα κίνημα κοινωνικής αλληλεγγύης και αντίστασης.
Αυτό είναι το κείμενο που παράχθηκε μετά από πολλές συνελεύσεις όλων αυτών των 14 ομάδων που συναντήθηκαν πρώτη φορά πέρσι τον Οκτώβριο, με σκοπό να ασχοληθούν με το ζήτημα της διανομής της τροφής μέσα σε μια κοινωνία. Κοινότητα, κοινωνία, όπως θέλετε πέστε το. Έχει σημασία, αλλά τέλος πάντων. Δημιουργήθηκε από ανθρώπους που είτε ήταν μέσα στο κίνημα των λαϊκών χωρίς μεσάζοντες που ξεπετάχτηκαν στη χώρα, είτε από ανθρώπους που ήταν σε άλλες συλλογικότητες που ασχολούνται με ευρύτερα ίσως θέματα και όχι τόσο συγκεκριμένα με την τροφή, αλλά αγγίζουν φυσικά και αυτό το θέμα, με σκοπό όπως λέει και στην τελευταία του αρχή, με σκοπό κατά βάση κοινωνικής αλληλεγγύης και αντίστασης. Δηλαδή δεν γεννήθηκε από κάποιους ανθρωπιστικούς λόγους που θα καταλήξουν σε μια φιλανθρωπία ή ελεημοσύνη. Έχει πολιτική συνείδηση για αυτό που κάνει και προσπαθεί να προτάξει την αλληλεγγύη στη σχέση μεταξύ των παραγωγών και των καταναλωτών μέσα σε μια κοινωνία. Όπως λέει στην πρώτη αρχή, πολύ σημαντικό, και έτσι γεννήθηκε κιόλας, είναι οι διαδικασίες τις οποίες θα τηρήσει αυτό το κείμενο. Και στηρίζεται στις αμεσοδημοκρατικές διαδικασίες, οι οποίες εξασφαλίζουν την ελευθερία όλων που συμμετέχουν να εκφέρουν την άποψή τους στο κέντρο λήψης των αποφάσεων, ας το πούμε. Αυτό φυσικά για να γίνει κάτι τέτοιο, να είσαι όσο γίνεται ανεξάρτητος και ελεύθερος να παράξεις το δικό σου θεσμό, δεν πρέπει να υπάρχουν εξαρτήσεις από άλλου είδους δομές ή οργανισμούς, ας πούμε κράτος, ιδιωτικές εταιρείες, κόμματα και όλα αυτά. Όπως λέμε και θα κάνω λίγο μια πιο ανάλυση ας πούμε, αυτών των αρχών που βγάλαμε. Σκοπός του είναι να δημιουργήσει τις δικές του δομές, δεν εξαρτάται από καμία από τις ήδη υπάρχουσες. Σκοπός του είναι να δημιουργήσει τις δικές του δομές, να αυτοθεσμιστεί δηλαδή, μέσα από τις αμεσοδημοκρατικές διαδικασίες να βρει η κοινότητα μόνη της τις λύσεις που η ίδια θέλει όσον αφορά τη διανομή της τροφής, που κυρίως και οικονομικά θα λέγαμε ότι διανεμητικό είναι το πρόβλημα στην κοινωνία μας και όχι παραγωγής, δηλαδή παραγωγή υπάρχει, απλώς δεν διανέμεται άνισα. Να βρει τις δικές του λοιπόν δομές και θεσμούς και δομές που θα καταφέρουν να κάνουν αυτήν την δίκαιη διανομή, ας το πούμε. Λειτουργεί στο πλαίσιο της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Δηλαδή μιας οικονομίας που κατά βάση έχει έναν άλλο σκοπό. Μια οικονομία άλλων σκοπών, ας πούμε, γιατί μπορεί να είναι και πολλοί. Ενώ δηλαδή στην ήδη υπάρχουσα στην αγορά, την οποία γι' αυτό και αρνούμαστε παρακάτω να δεχτούμε τις τιμές τις δικές της, ενώ στην αγορά η μόνη αξία είναι το κέρδος και όλα γίνονται για αυτό, και άρα η οικονομία κινείται και ορίζεται από αυτό το πράγμα, το κίνημα θέλει να φτιάξει μια διαφορετική αγορά που θα έχει σκοπούς διαφορετικούς από ό,τι η υπάρχουσα. Δεν θα είναι το κέρδος, θα είναι η ίδια η κοινωνία ο σκοπός, η ικανοποίηση των σκοπών των αναγκών αυτής της κοινωνίας και της κοινότητας και όχι το ιδιωτικό κέρδος. Γι' αυτό και προωθεί το συνεργατισμός μεταξύ των παραγωγών εξ αρχής, δηλαδή πρέπει να συνεργαστούν οι παραγωγοί κατά βάση για να ξεκινήσει κάτι ίσως μεγαλύτερο και από εκεί πέρα η συνεργασία μεταξύ των παραγωγών και των καταναλωτών, ώστε μαζί να ορίσουν τι θα τρώνε, πώς θα το μοιράζουν και πώς θα το καταναλώνουν. Στηρίζεται σε σχέσεις αμοιβαιότητας, αμεσότητας, εγκύτητας και εμπιστοσύνης. Σκοπός του είναι να αλληλοβοηθηθούμε αμοιβαία, με μια αδιαμεσολάβητη σχέση. Εδώ και το άμεσο, το απευθείας, δεν υπάρχει κάποιος να διαμεσολαβεί αυτή τη σχέση για το ίδιο όφελος το δικό του, όπως είναι ο μεσάζων στην υπάρχουσα αγορά. Με μια διαδικασία τέτοια που ενισχύει τη συλλογικότητα και την άμεση επαφή και συμμετοχή στην παραγωγή των καταναλωτών, ενισχύει την επαφή με τον παραγωγό από τον καταναλωτή, ακόμα και μπορεί μέσα στις ιδέες είναι και να συμμετέχουν και οι καταναλωτές οι ίδιοι ως συμπαραγωγή πλέον στην παραγωγή τους. Ως εκ τούτου γεννιέται και η εμπιστοσύνη και άρα δεν χρειάζεσαι πάλι κάποιες δομές διαμεσολάβησης όσον αφορά ας πούμε, τον έλεγχο των προϊόντων, τον έλεγχο της παραγωγής και τέτοιες διαδικασίες. Η επαφή που υπάρχει μεταξύ του παραγωγού και του καταναλωτή πιστεύουμε ότι αναπτύσσει μια εμπιστοσύνη που έτσι δεν χρειαζόμαστε κάποιους μηχανισμούς ελέγχου ας πούμε, που λειτουργούν πάλι για δικό τους όφελος. Θέλει να διακινήσει ποιοτικά και ασφαλή προϊόντα. Αξιοποιεί, λέμε, το υπάρχον θεσμικό πλαίσιο ελέγχου. Κολλάμε λίγο με το προηγούμενο που λέγαμε για τον έλεγχο. Ότι ναι, προωθούμε την αλληλεγγύη και την εμπιστοσύνη στη σχέση
των ανθρώπων μέσα σε μια κοινότητα. Αυτό δεν σημαίνει ότι εθελοτυφλούμε στην ήδη υπάρχουσα κατάσταση που υπάρχει και ίσως σε συμπεριφορές που δεν θα ήταν μέσα στις αρχές μας. Οπότε, όπως και σε όλα τα άλλα, ψάχνουμε πάλι να αυτοθεσμίσουμε τους μηχανισμούς εκείνους ελέγχου, οι οποίοι θα εξασφαλίσουν ότι όντως οι διαδικασίες και η τροφή που παράγεται και διανέμεται γίνεται με τους τρόπους που το κίνημα θέλει. Και εκεί λοιπόν ψάχνουμε την αυτοθέσμηση. Είναι πολύ σημαντικό μέσα στην όλη διαδικασία. Δίνουμε προτεραιότητα στην τοπικότητα των παραγόμενων προϊόντων. Βλέπουμε συγχρόνως, τώρα μια παρένθεση λίγο συγχρόνως βλέπουμε ότι όλα αυτά κατά κάποιο τρόπο είναι μια συνολική απάντηση σε πολλά από τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σαν κοινωνία. Αυτό μας δείχνει και ότι η πρόταση αυτή, όπως και μία από τις δράσεις που κάναμε που θα σας πω παρακάτω, δεν είναι απλώς κάτι γιατί υπάρχει κρίση αυτή τη στιγμή και πρέπει να βρούμε φτηνή, καλή τροφή, όσο πιο φτηνή γίνεται, όπως λέμε, να δείξουμε λίγο φιλανθρωπία και ελεημοσύνη προς κάποιους που έχουν πρόβλημα. Δεν είναι κάτι τέτοιο, γι' αυτό και περιέχει πάρα πολλά πράγματα και όχι απλά ενάντια σε κάτι και πάω να φτιάξω κάτι άλλο, ας πούμε. Είναι μια συνολική πρόταση για οικονομικά προβλήματα. Εδώ κολλάει, ας πούμε, και η τοπικότητα που λέμε, ότι προωθώντας την τοπικότητα ενισχύει την τοπική παραγωγή, ενισχύει την αγορά εργασίας, ας το πούμε, και δεν μου αρέσει προσωπικά ο όρος. Συγγνώμη λίγο, ναι. Και οπότε δίνεις μια συνολική απάντηση στα οικονομικά εξ αρχής προβλήματα του τόπου και μια πολιτική απάντηση στο πώς πρέπει να λύνονται τα προβλήματα που έχει ο εκάστοτε τόπος, βάζοντας την άμεση δημοκρατία σαν πολύ σημαντικό μέσα στις διαδικασίες ενός κινήματος. Οπότε ενισχύουμε την τοπικότητα των παραγόμενων προϊόντων στην κατεύθυνση της αυτάρκειας και της διατροφικής κυριαρχίας. Και εδώ οι όροι είναι σημαντικοί. Η αυτάρκεια την καταλαβαίνουμε όλοι. Εμείς είχαμε συζήτηση πολύ, ας πούμε, για τους όρους όπως το διατροφική κυριαρχία, που γενικώς συζητιέται σαν ορολογία, ας πούμε, στα κινήματα. Τι ακριβώς σημαίνει ότι είμαι κυρίαρχος. Ακριβώς ότι όλη τη διαδικασία από την παραγωγή έως την κατανάλωση ενός προϊόντος την ορίζει η ίδια η κοινότητα. Έχει την κυριαρχία να πει η ίδια πώς θα παραχθεί αυτό το προϊόν, πού θα παραχθεί, με ποιους όρους, και τους φυσικούς όρους, ας πούμε, για την παραγωγή, ας πούμε, τους προϊόντος, αυτό φυσικούς, και, ας πούμε, τους όρους εργασίας που υπάρχουν και όλα αυτά. Όταν ορίζεις εσύ ο ίδιος σαν κοινότητα με αμεσοδημοκρατικές διαδικασίες, έχεις μια κυριαρχία επί της διατροφής σου. Επιπλέον, αναπτύσσεται και μια πιο κοινοτική αντίληψη, η απομεγένθηση, που είναι ένα ζήτημα επίσης του τι παραγωγή έχουμε, ας πούμε, μονοκαλλιέργειες τεράστιες που εξυπηρετούν την εξαγωγή βασικά, οπότε ένας τόπος δεν παράγει για να πουλήσει κάπου έξω σε τεράστιες ποσότητες, ή, ας πούμε, την απομεγένθηση, όπου ο τόπος μπορεί να ικανοποιηθεί οι ανάγκες των παραγωγών πουλώντας την παραγωγή τους τοπικά σε πιο μικρή κλίμακα, που φέρνει και πιο ποιοτικά προϊόντα καμιά φορά. Και επίσης, όπως σας είπα και προηγουμένως, δεν αποδεχόμαστε την τιμή ακριβώς επειδή θεωρούμε την αγορά ένα διαμεσολαβητή ανάμεσα στις σχέσεις ανάμεσα στους παραγωγούς και των καταναλωτές, που σκοπός του είναι μόνο το κέρδος, και άρα θα καταλήξει να βλάψει τη δημόσια υγεία, να βλάψει το περιβάλλον, γιατί δεν ενδιαφέρεται για αυτά. Να προσβάλλει επίσης και να παραβιάσει τα εργασιακά δικαιώματα, επειδή κοιτάει μόνο το κέρδος. Απορρίπτουμε λοιπόν αυτή τη λογική και άρα δεν δεχόμαστε την τιμή όπως αυτή καθορίζεται από την αγορά και διαμορφώνεται. Δεν δεχόμαστε να πούμε ότι αυτό είναι ένα προϊόν ακριβό ή φτηνό, ή να μπούμε σε αυτή τη λογική. Σίγουρα δεν μπορούμε δυστυχώς να την πάλι να εθελοτυφλήσουμε και να μην δούμε καθόλου αυτό το πράγμα. Ζούμε μέσα στην κοινωνία, τα πάντα είναι σχετικά, λέμε, ας πούμε, οπότε λαμβάνεις υπόψη σου το ήδη υπάρχον, αλλά προσπαθείς, όπως λέμε, πάλι πολύ πιο σημαντικό που εκεί καταλήγουμε, να προσπαθείς να βρεις τους δικούς σου κανόνες, τους δικούς σου όρους που θα καθορίσουν τη δικιά σου τιμή, ας πούμε, στο τέλος. Τη δικιά σου δίκαιη τιμή. Και αυτό μπορεί να γίνει μόνο μέσω της συνεργασίας, μόνο μέσω της άμεσης επαφής και των παραγωγών με τους καταναλωτές, που συζητιούνται όλα αυτά με ανοιχτές, εννοείται, διαδικασίες. Μόνο με αυτή τη διαδικασία μπορείς να καταλήξεις σε κάτι που να συμφωνούν, ας πούμε, όλοι και να μπορέσει να προχωρήσει. Και ναι, όπως είπαμε, δεν είμαστε φιλανθρωπία και αλληλεγγύη. Έχει δηλαδή βασικά πολιτικά χαρακτηριστικά. Όπως και η πρώτη του αρχή του κινήματος βάζει αυτό το θέμα της άμεσης δημοκρατίας, το οποίο είναι κύριο σε όλες τις εκφάσεις της ζωής μας, όπως και στην διανομή της τροφής. Άμα κάποιος άλλος επιλέγει τι θα φας και πώς θα διανεμηθεί, δεν έχεις την ελευθερία να το ορίσεις εσύ, δεν μπορείς να έχεις κυριαρχία.
Σε πιο τεχνικά, όπως σας είπα, δημιουργήθηκε πέρσι. Τον Οκτώβριο ήταν η πρώτη συνάντηση που έγινε στην Καλαμαριά, αν θυμάμαι καλά, το Αγροτικό Παντοπολείο. Συμμετείχαν τότε 14 ομάδες. Πίσω έχω φέρει και τα φυλάδια έξω, όποιος θέλει μπορεί να πάρει, υπάρχει και το... Στις όμως, γιατί είναι εκεί. Ναι, θα το πω αυτό. Ναι. Οι ομάδες λοιπόν, οι οποίες θα μιλήσουν και κάθε μια αργότερα, αυτούς που ήρθαν, είναι το Αγροτικό Παντοπολείο Καλαμαριάς, ο Γυναικείος Αγροτικός Συνεταιρισμός Αιγινίου Αρμονία, Επιτροπή Κατοίκων Κέντρου Θεσσαλονίκης, η Επιτροπή Πρωτοβουλίας Κατοίκων Θέρμης, ο Κοινωνικός Καταναλωτικός Συνεταιρισμός Θεσσαλονίκης Μπιοσκούπ, η Κοινωνική Συνεταιριστική Επιχείρηση Άλλος Τρόπος, ο Κοινωνικός Χώρος για την Ελευθερία Μικρόπολης με τον Αποκαταναλωτικό Συνεταιρισμό που διαθέτει το Μικροπρατήριο Συντροφία, η Κολεκτίβα Φυσιολογικά Καθαριστικά, φυσικά λέγεται αλλιώς, Ομάδα Παραγωγών Αγίου Γεωργίου Γρεβενών, Ομάδα Παραγωγών Μεταποιητών Βοτανόκηπος, οι Περιαστικές Καλλιέργειες του πρώην στρατοπέδου Καρατάσου, η ΠΕΡΚΑ, η Πρωτοβουλία Συνεργασίας για την Κοινωνική και Αλληλέγγυα Οικονομία, η Ομάδα Προσκαλώ, η Συνέλευση των Κατοίκων της Καλαμαριάς και η Συνεταιριστική Παράκαμψη Μεσαζόντων, το κατάστημα ΣΠΑΜ. Αυτές ήταν πρώτα οι ομάδες που συμμετείχαν στις αρχικές συζητήσεις. Στην πορεία προσθέθηκαν και κάποιες άλλες, λίγες προς στιγμή, και κάποιες άλλες υποαίρεση, περιμένουν, το βλέπουν πώς πάει και το σκέφτονται. Γίνανε προς στιγμήν η μόνη δράση που έχει κάνει το δίκτυο πέρα από τις συνελεύσεις που γίνονται μία φορά το δίμηνο γινόταν πέρσι. Το μήνα ήταν, ναι, συγγνώμη, ναι. Μία φορά το μήνα. Τώρα δυστυχώς μετά το καλοκαίρι είμαστε λίγο ακόμα σε ραστόνι, συμβαίνουν και πάρα πολλά πράγματα, οπότε δεν έχουμε κάτι καινούριο. Μετά από σε αυτές τις συνελεύσεις ψάχναμε ακριβώς εξ αρχής μια κοινή αντίληψη κάποιων πραγμάτων, πώς ακριβώς κατανοούμε τη διανομή η κάθε ομάδα, τι ακριβώς κάνει εκείνη τη στιγμή η κάθε ομάδα, τι ακριβώς θα τη βοηθούσε, πώς θα μπορούσαν να συνεργαστούν όλες οι ομάδες μεταξύ τους, τι αλληλεγγύη θα μπορούσαμε να δείξουμε η κάθε μια στις δράσεις της άλλης, συζητιόντουσαν όλα αυτά τα θέματα. Και μέχρι στιγμής η μόνη δράση που έχουμε κάνει έξω, ας πούμε, στην κοινωνία, πέραν της μιας επίσημης παρουσίασης που έγινε πέρσι την Άνοιξη, τέλη Άνοιξης, ναι, τέλη χειμώνα κάπου εκεί, είναι μια διοργάνωση αγοράς αλληλεγγύης στους αγωνιζόμενους κατοίκους και παραγωγούς της Χαλκιδικής. Όλοι γνωρίζετε, υποθέτω, το θέμα. Μια δράση που, όπως έλεγα προηγουμένως, ακριβώς περιέχει ίσως όλα όσα θέλει να προτάξει το δίκτυο. Είναι μια δράση που περιέχει πολλά και όχι μόνο ένα ενάντια, όπως είπαμε. Είμαστε ενάντια σε κάτι και γι' αυτό πάμε να δείξουμε ότι είμαστε ενάντια. Ακριβώς είναι μια απάντηση συνολική στα οικονομικά προβλήματα του τόπου της Χαλκιδικής. Ένα επιχείρημα που βάζει το κράτος, δηλαδή, για να προωθήσει αυτές τις τεράστιες και καταστροφικές επενδύσεις. Και δίνεται η απάντηση ότι, ορίστε, όχι, υπάρχει και μια άλλη λύση για τους ανθρώπους εκεί πέρα. Ότι μπορεί με την προώθηση της τοπικής παραγωγής, όπως λέμε, ένα κίνημα από τη μεριά των καταναλωτών, να βοηθήσει την τοπική παραγωγή, ας πούμε, να μείνει όρθια με άλλους τρόπους πιο οικολογικούς και πιο αλληλέγγυους. Επίσης έχει μέσα την πολιτική σαν πρόταση, γιατί ακριβώς ζητάει τη συνεργασία των ανθρώπων σε άλλες δομές πέραν από αυτές που υπάρχουν, που δεν εξυπηρετούν τη συνεργασία. Όλη μας η κοινωνία είναι φτιαγμένη με το να έχουμε κάποιον από πάνω και να ζητάμε από αυτόν, να περιμένουμε από αυτόν κάτι. Αλλά δυστυχώς αυτοί κινούνται για το δικό τους όφελος. Οπότε θα πρέπει να βρούμε καινούργιες δομές για να φτιάξουμε πάλι κάτι καινούργιο μεταξύ μας. Οπότε η μόνη δράση προς τιμή ήταν αυτή. Έγινε μια αγορά αλληλεγγύης, δηλαδή στους κατοίκους της Χαλκιδικής. Διοργανώθηκε το καλοκαίρι, ήταν τον Ιούνιο, ναι, ήταν τον Ιούνιο, 12 νομίζω, 12 Ιουνίου, δεν θυμάμαι καλά. Όπου παραγωγοί της Χαλκιδικής ήρθαν και προωθούσαν τα προϊόντα τους, και ήταν μια πολύ πετυχημένη, νομίζω, δράση, γιατί ακριβώς περιείχε πολλές από τις αρχές και το τι ακριβώς θέλει να κάνει το δίκτυο. Αυτά έτσι σε πολύ γενικές. Δεν ξέρω αν ξέχασα κάτι σημαντικό. Θα το δούμε ίσως στο τέλος. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ τον Παναγιώτη Τορτοπίδη από το Ανοιχτό Δίκτυο και συνεχίζουμε με την δεύτερη συλλογικότητα. Το Αγροτικό Παντοπολείο Καλαμαριάς, θα μας το παρουσιάσει ο Μιχάλης Παναγιωτίδης, παρακαλώ. Αν έχετε την καλοσύνη, δίπλα από τον Παναγιώτη, επειδή είναι και η ζωντανή μετάδοση που γίνεται, αλλά και η βιντεοσκόπηση, και εδώ και το μικρόφωνο της μετάδοσης.
Ευχαριστούμε και εμείς για την πρόσκληση και θα προσπαθήσω με λίγα λόγια να παρουσιάσω το Αγροτικό Παντοπωλείο Καλαμαριάς. Το Αγροτικό Παντοπωλείο Καλαμαριάς δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια απευθείας διάθεση προϊόντων από τους παραγωγούς στους καταναλωτές. Δημιουργήθηκε στις αρχές του 2012, αλλά από την αρχή της δημιουργίας του θεώρησε ότι θα έχει μια επιτυχία η όλη δράση και το εγχείρημα εάν προχωρήσουμε σε μια δικτύωση. Πέρα λοιπόν από την απευθείας διάθεση, η οποία ξεκίνησε τότε και συνεχίζεται μέχρι σήμερα, κάθε εβδομάδα, είναι ένα από τα χαρακτηριστικά που έχει αυτή η απευθείας διάθεση, και γίνεται σε τακτική βάση, με διάρκεια και συνέχεια, θεώρησε ότι πρέπει να πάρει μια πρωτοβουλία, να καλέσει παρόμοιες συλλογικότητες και μέσα από μια ανοιχτή διαβούλευση να προχωρήσουμε στη διατύπωση αρχών του κινήματος που δημιουργούνταν εκείνη την εποχή και αναπτύσσονταν. Αυτό οδήγησε στο ανοιχτό δίκτυο, που από εκεί πέρα πήρε το δρόμο του. Έχει την αυτόνομη λειτουργία το ανοιχτό δίκτυο, όπως σας ανέφερε προηγουμένως πάρα πολύ ωραίο ο Παναγιώτης. Και αποδείχτηκε εκ των υστέρων ότι η ύπαρξη του ανοιχτού δικτύου, το οποίο είναι πανελλαδικά το μοναδικό εγχείρημα συνεργασίας και δικτύωσης των εγχειρημάτων απευθείας διάθεσης, αποδείχθηκε ότι ήταν πάρα πολύ χρήσιμο. Διότι όταν είχαμε τις επιθέσεις από τον Οργανισμό Λαϊκών Αγορών ή από τη Δημοτική Αστυνομία κλπ., το ανοιχτό δίκτυο, επειδή ακριβώς αποτελούσε μία δομή συνεργασίας όλων των κινημάτων, μπόρεσε και εκτός του ότι αντιστάθηκε, πρόβαλε και τις θέσεις του. Ναι, σωστά, αυτό το παραλείψαμε λίγο, αλλά ήταν μια από τις σημαντικές στιγμές και αυτή. Πρόβαλε τις θέσεις του όσον αφορά το θεσμικό πλαίσιο που θα πρέπει να υπάρχει για τη λειτουργία αυτών των αγορών. Και μέχρι σήμερα, προηγουμένως μου έλεγε ο Παναγιώτης ότι υπάρχει μια καινούργια επίθεση πια από το επαγγελματικό επιμελητήριο όσον αφορά το ανοιχτό δίκτυο. Όσον αφορά τις απευθείας διαθέσεις, αλλά και το ανοιχτό δίκτυο έχει να παίξει και σε αυτή την περίπτωση έναν ιδιαίτερο ρόλο. Τώρα, να ξαναγυρίσω λίγο στα δικά μας. Εμείς λειτουργήσαμε το Αγροτικό Παντοπωλείο Καλαμαριάς μέσα στα πλαίσια του Δήμου Καλαμαριάς. Λειτουργούμε σε καθημερινή βάση και θεωρήσαμε ότι πρέπει να είμαστε και συνεπείς σε αυτά τα οποία λέμε. Δηλαδή στην συνεργασία του κινήματος των καταναλωτών με το κίνημα των παραγωγών. Έτσι λοιπόν, πριν από το καλοκαίρι, στην τελευταία μας Γενική Συνέλευση, αποφασίσαμε ότι δεν μπορεί το Αγροτικό Παντοπωλείο, το οποίο λειτουργεί με βάση κάποιες καταστατικές αρχές και έχει μια συντονιστική επιτροπή, αυτή η συντονιστική του επιτροπή να είναι μόνο καταναλωτές. Και έτσι λοιπόν δώσαμε την πλειοψηφία, θα λέγαμε, του συντονιστικού αυτού οργάνου στους παραγωγούς τους ίδιους. Σε αυτούς δηλαδή που έρχονται στο Αγροτικό Παντοπωλείο, που διαθέτουν τα προϊόντα τους, θεωρήσαμε ότι πρέπει να συμμετέχουν στο συντονιστικό και ήταν ένα βήμα, τολμηρό θα έλεγα, για να δείξει όμως ότι αυτό το οποίο πάμε να κάνουμε δεν είναι από την πλευρά μόνο των καταναλωτών, αλλά είναι μία σχέση πια καταναλωτή και παραγωγού, αλλά και του κινήματος των καταναλωτών και των παραγωγών. Τώρα όλα τα άλλα που έχουν να πούμε ότι αντιμετωπίσαμε πάρα πολλές δυσκολίες. Στην αρχή ψάχναμε να βρούμε τους παραγωγούς για να το στήσουμε με τηλέφωνα, με πληροφορίες που παίρνουμε από εδώ και από εκεί. Σήμερα είμαστε
πια στην ευχάριστη θέση, νομίζω όλα τα κινήματα της πόλης, να έχουν μια μεγάλη προσφορά από τους παραγωγούς, να μας παίρνουν συνέχεια τηλέφωνο, να θέλουν όλο και περισσότεροι να έρχονται στο κίνημα ή στα κινήματα, όπως τα λέμε πια, και να προσπαθούν να διαθέσουν ό,τι μπορούν, ό,τι παράγουν μέσα από αυτήν τη σχέση. Ένα ερώτημα το οποίο με βασανίζει το τελευταίο διάστημα είναι, εντάξει όλα αυτά, πέρασε ένας χρόνος, πέρασε 1,5 χρόνος που έχουμε μια ανάπτυξη του κινήματος απευθείας διάθεση, αλλά πού πάει πια αυτό, ποια είναι η προοπτική του? Εδώ μπαίνει ένα πολύ βασικό ερώτημα σε όλους μας όσους ασχολούμαστε, γιατί πρέπει να κάνουμε έναν απολογισμό του τι πετύχαμε, πού έχουμε φτάσει, αν τα αποτελέσματα είναι αυτά που θα θέλαμε, αν έχουμε κάνει φοβερές παραλήψεις, σημαντικές παραλήψεις, και αν πρέπει να διορθώσουμε μερικά πράγματα, εάν οι αρχές τις οποίες έχουμε συνυπογράψει μαζί με τις άλλες 15 πια συλλογικότητες τις τηρούμε. Είναι πολύ σημαντικά πράγματα αυτά. Πρέπει να κάνουμε δηλαδή μια ανασκόπηση όλης της δράσης μας, όλης της συμπεριφοράς μας, όλης της ηθικής μας απέναντι στην κοινωνία. Γιατί εμείς τώρα, γιατί εμείς έχουμε πάρει μια πρωτοβουλία, γιατί εμείς βρισκόμαστε στην οργάνωση όλων αυτών των πραγμάτων. Εμείς, όταν λέω, εννοώ και τους παραγωγούς μαζί βέβαια, να δούμε τι λάθη έχουν γίνει και να δούμε επίσης και ποια είναι η προοπτική, δηλαδή όλο αυτό το κίνημα πώς εντάσσεται μέσα στην κοινωνική αλληλέγγυα οικονομία, ποια είναι η οργανική του σχέση με άλλα κινήματα παρόμοιας φιλοσοφίας, παρόμοιας έμπνευσης, πώς δένουν όλα αυτά μαζί, γιατί πρέπει να πάμε και σε μια άλλη πια δικτύωση, ενός ανώτερου επίπεδου, που δεν θα είναι δικτύωση μόνο των απευθείας διάθεση, αλλά θα είναι δικτύωση του κινήματος απευθείας διάθεση μαζί με ένα άλλο κίνημα, ας πούμε, όπως είναι το κίνημα του νερού, με ένα τρίτο κίνημα, όπως μπορεί να είναι το κίνημα για τα σκουπίδια, με ένα τέταρτο. Όλα αυτά μαζί είναι ζητούμενο πια και νομίζω πρέπει να τα βάλουμε σήμερα στην ημερήσια διάταξη, να πάμε σε μια άλλη δικτύωση, μια καινούργια δικτύωση των κινημάτων που εντάσσονται μέσα στην κοινωνική αλληλέγγυα οικονομία, έτσι ώστε να υπάρχει, όπως υπάρχει συνολική επίθεση, να υπάρχει και συνολική απάντηση. Αυτά ήθελα να καταθέσω έτσι από την πλευρά μου, και αν θέλετε να απαντήσω σε κάποιες ερωτήσεις, πολύ ευχαρίστω στη συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Μιχάλη Παναγιωτήδη από το Αγροτικό Παντοπολείο Καλαμαριάς, και θα θέλαμε να ακούσουμε από μια άλλη συλλογικότητα, από την Επιτροπή Κατοίκων Κέντρου Θεσσαλονίκης, την κυρία Μίτση Χατζιανάκη. Μπορεί να συστήσω. Οι ερωτήσεις μετά όλες. Δεν πειράζει. Καλησπέρα σας. Είμαι η Μίτση Χατζιανάκη και εκπροσωπώ την Επιτροπή Κατοίκων Κέντρου Θεσσαλονίκης. Είμαστε μια ανοιχτή ομάδα, μια συλλογικότητα, στην οποία βρεθήκαμε εξ αρχής από αντίδραση στο χαράτσι της ΔΕΗ. Αυτός ήταν ο λόγος εμάς που μας ένωσε σαν Επιτροπή Κατοίκων Κέντρου. Την ονομάσαμε γιατί είμαστε όλοι κάτοικοι εδώ στην περιοχή. Δεν μείναμε όμως εκεί, γιατί τα προβλήματα είναι καθημερινά και είναι πάρα πολλά. Μεταξύ μας υπάρχουν νέοι, νέες, εργαζόμενοι, άνεργοι, συνταξιούχοι, φοιτητές. Είμαστε λοιπόν μια πολύ ανοιχτή ομάδα, πέρα από κομματικές, ο καθένας βέβαια μπορεί πολιτικά να ανήκει κάπου, αλλά προσπαθούμε να λειτουργήσουμε εξωκομματικά, ώστε να είμαστε ελεύθεροι και να δρούμε ελεύθερα. Είμαστε μέλη του ανοιχτού δικτύου και αυτός είναι ο λόγος που και ο Παναγιώτης και ο Μιχάλης έχουν πει ήδη πολύ περισσότερα, πολλά από αυτά που θα ήθελα και εγώ να πω.
Βασικά είμαι λίγο προετοίμαστη γιατί δεν ήξερα ότι θα μιλήσω εγώ, ήταν να μιλήσει κάποιος άλλος και έτσι πρέπει να θυμηθώ τι θα πρέπει να σας πω. Οι δράσεις μας ξεκίνησαν, όπως σας είπα, για να εναντιωθήκαμε στο χάρτη της ΔΕΗ. Από εκεί και πέρα ξεκινήσαμε και βοηθήσαμε συλλογικότητες, είτε δίνοντας τρόφιμα, είτε ανθρώπους ανήμπορους που τους έχουν κόψει το ρεύμα. Δραστηριοποιηθήκαμε σε πολλές κοινωνικές δομές και μόνο με μορφή αλληλεγγύης και όχι φιλανθρωπίας. Μία από τις πιο βασικές μας δράσεις είναι η αγορά απευθείας διάθεσης προϊόντων, όπως την ονομάζουμε αγορά από όλους για όλους, χωρίς μεσάζοντες. Και μέσα από αυτή τη δράση μας και τη δραστηριότητά μας εμπλακήκαμε και είμαστε μέλη του ανοιχτού δικτύου. Πέρσι οργανώσαμε 8 αγορές. Συνεχίζουμε φέτος και φέτος είμαστε πολύ πιο δυναμικοί στο χώρο αυτό. Έχουμε κάνει την δράση αυτή μία από τις κυριότερες της Επιτροπής μας. Βρισκόμαστε κάθε πρώτη και τρίτη Κυριακή του μήνα εδώ στο Άγαλμα Βενιζέλου στην πλατεία Ρωμαϊκής Αγοράς και έχουμε μία πολύ πολύ μεγάλη αγορά. Αυτό που πριν είπε ο Μιχάλης, ήδη και εμείς από την προηγούμενη φορά, εδώ και ένα μήνα περίπου, ζητήσαμε από τους παραγωγούς να μην έρχονται απλά σε μία λαϊκή που θα τους δίνουμε ένα χώρο για να πουλάνε τα προϊόντα τους και εμείς θα οργανώνουμε, αλλά να είναι βασικά μέλη της Επιτροπής, να συντονίζουν οι ίδιοι. Δημιουργήθηκε ένα συντονιστικό από παραγωγούς και από μέλη της Επιτροπής και πήγε, σας πληροφορώ, πάρα πολύ καλά. Ήταν μια πολύ δυναμική πρώτη παρουσίαση αυτή, ήταν μια πολύ δυναμική Κυριακή και μάλιστα με συνεργασία με τον κύριο Καμενίδη, δηλαδή το Τμήμα Γεωπονίας του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου, συνεχίζεται αυτή η δράση και τις επόμενες Κυριακές. Πάμε λοιπόν εμείς να κάνουμε θεσμό αυτή τη λαϊκή αγορά χωρίς μεσάζοντες εδώ στο Άγαλμα Βενιζέλου. Ακούμε ότι θα υπάρχουν μέτρα καταστολής. Τα περιμένουμε. Θεωρούμε ότι θα τους δυσκολέψουμε πάρα πολύ γιατί ο κόσμος είναι μαζί μας και είναι αλληλέγγυος. Ήδη άρχισαν δημοτικοί σύμβουλοι εκτός από τα τηλέφωνα να έρχονται στην αγορά και να μας λένε παιδιά συνεχίστε το, ο κόσμος το ζητάει. Θα μας πείτε αυτό μας δίνει δύναμη? Όχι περισσότερη από αυτή που έχουμε εμείς. Δηλαδή και πέρσι ο Δήμος μας υπολόγισε. Μας υπολόγισε πάρα πολύ και μας ζήτησε να συζητήσουμε, να κουβεντιάσουμε όλες αυτές τις αγορές. Πήγαμε λοιπόν με το ανοιχτό δίκτυο, κάποιες συλλογικότητες του κέντρου της Θεσσαλονίκης, η Επιτροπή Κατοίκων Τούμπα, στην Καλλιδοπούλου, το κέντρο Μαρτίου αν θυμάμαι καλά και το ανοιχτό δίκτυο σε μια διαβούλευση με την Αντιδημαρχία Ανταγωνιστικότητας και Επιχειρηματικότητας, με τον κύριο Καπόλ. Ξεκινήσαμε μια συζήτηση, ήρθαν φορείς της πόλης. Ήρθαν από το επιμελητήριο, από την ΕΚΠΙΖΟ, από το ΚΕΠΚΑ και δεν θυμάμαι, ήταν από τον Οργανισμό Λαϊκής Αγοράς. Εκτός από τον οργανισμό, από τον πρόεδρο του Οργανισμού Λαϊκής Αγοράς, ο οποίος ήταν επιθετικότατος και αρνητικότατος σε όλη αυτή την υπόθεση, οι άλλοι είχαν απλά ερωτήματα, κάποιοι πιο θετική στάση, κάποιοι λιγότερο, αλλά στο τέλος είχαμε την αίσθηση ότι μας υπολογίζουν εμάς γιατί πραγματικά έχουμε κάτι που ο κόσμος το χρειάζεται. Μία από τις αρχές του ανοιχτού δικτύου είναι ότι το κίνημα άμεσης διάθεσης δεν είναι εγχείρημα φιλανθρωπίας ή ελεημοσύνης. Είναι ένα κίνημα κοινωνικής αλληλεγγύης. Εμείς το πιστεύουμε ακράδαντα αυτό. Γι' αυτό και συνεχίζουμε για να βοηθήσουμε τους παραγωγούς και να βοηθήσουμε τους καταναλωτές, να δώσουμε το σημείο συνάντησης, αυτό που από μόνο του θα εξελίξει και το κίνημα. Δίνουμε το ένα σημείο κάθε Κυριακή πια εμείς και στην Καλαμακιά κάθε Δευτέρα ή όπου αλλού μέσα στην πόλη ή στο Μικρόπολη στη Συντροφία, όπου επίσης υπάρχουν οι αγορές και στο ΣΠΑΜ χωρίς μεσάζοντες, και θεωρούμε ότι έτσι λειτουργούμε προς τη σωστή κατεύθυνση. Χρειαζόμαστε πάρα πολλή δουλειά ακόμη και ελπίζουμε ότι το ανοιχτό δίκτυο θα συνεχίσει να βρούμε τους στόχους μας. Γιατί τις αρχές τις βάλαμε, έχουμε να βάλουμε τώρα τους στόχους, αν θυμάμαι καλά.
Αυτά από εμένα. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε έτσι, γιατί εγώ θα πρέπει να φύγω δυστυχώς. Είναι βέβαια 2-3 άτομα από την Επιτροπή που θα μπορούν να καλύψουν απαντήσεις αν χρειαστεί. Εντάξει. Κάνουμε μετά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Χατζηγιαννάκη από την Επιτροπή Κατοίκων Κέντρου Θεσσαλονίκης. Και τώρα πάμε σε μια άλλη συλλογικότητα, στον κοινωνικό χώρο για την ελευθερία Μικρόπολης, στον αποκαταναλωτικό συνεταιρισμό Μικροπρατήριο Συντροφία, και καλούμε τον Γιάννη Μινατσούδη. Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Γιάννης Μινατσούδης από το Πρατήριο Συντροφία που βρίσκεται στο χώρο του Μικρόπολης. Είναι κομμάτι του Μικρόπολης. Ήθελα να σας παρουσιάσω συνοπτικά σε 4 θεματικές ενότητες ποιο είναι το Πρατήριο Τροφίμου Συντροφία. Καταρχήν, ποιοι είμαστε. Είμαστε μια ομάδα από καταναλωτών στην πράξη που μαζί με παραγωγούς και την ομάδα εργασίας λειτουργούμε από κοινού ένα πρατήριο αγαθών και τροφίμων. Το πρατήριο αυτό ξεκίνησε τον Απρίλιο του 2012, όπου εντάχθηκε στα πλαίσια της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας, όπως ξεκίνησε μέσα στο χώρο του Μικρόπολης, παράλληλα με την κουζίνα και την ομάδα μεταποίησης επίπλων που υπάρχουν στο χώρο. Κατά δεύτερον, τι κάνουμε στο μικροπρατήριο. Αποτελεί ένα χώρο που οι παραγωγοί και οι καταναλωτές συγκροτούμε μαζί έναν ανοιχτό συνεταιρισμό, ώστε να εξασφαλίσουμε την πρόσβαση και τη διάδεση αγαθών και τροφίμων με τρόπο πέρα και ενάντια στο υπάρχον οικονομικό σύστημα, το σούπερ μάρκετ. Οπότε για τον λόγο αυτό η επιλογή μας αποσκοπεί στη δημιουργία μιας οριζόντιας και δημοκρατικής αγοράς, η οποία να διασφαλίζει την προμήθεια ποιοτικής και υγιεινής τροφής χωρίς μεσάζοντες, με όσο το δυνατόν χαμηλότερο οικολογικό αποτύπωμα και με άμεση σχέση συνεργασίας με τους παραγωγούς. Για τον λόγο αυτό δίνουμε προτεραιότητα κυρίως στους τοπικούς παραγωγούς της περιοχής μας ή σε παραγωγούς από κολεκτίβες και αλληλέγγυο εμπόριο. Κατά δεύτερον, μαζί συγκροτούμε συνελεύσεις αλληλοϊποστήριξης για την ανέβρεση νέων παραγωγών και προϊόντων και μαζί διαμορφώνουμε τις τιμές των προϊόντων, πάντα με γνώμονα τη δίκαιη και αξιοπρεπή τιμή για τους παραγωγούς, από τη μία, αλλά και από την άλλη την όσο το δυνατόν πιο χαμηλή και προσβάσιμη για τους καταναλωτές. Κατά τρίτον, παράλληλα το μικροπρατήριο Συντροφία αποτελεί χώρο εργασίας με μορφή κολεκτίβας, η οποία λειτουργεί με περιοδικά μέλη και υποστηρίζεται από τη συνέλευση των παραγανολωτών. Προμηθευόμαστε προϊόντα που παράγονται με όσο το δυνατόν φυσικότερο τρόπο. Προτιμάμε μικροπαραγωγούς, κολεκτίβες, οικοτεχνίες, συνεταιρισμούς και επιλέγουμε περισσότερο του ενός για το ίδιο προϊόν για την αποφυγή μονοπωλιακών σχέσεων. Κριτήριά μας. Πρώτον, ο τρόπος παραγωγής. Δεύτερον, η τοπικότητα. Τρίτον, η τιμή. Τέταρτον, ο τρόπος παράδοσής τους. Και πέμπτον, η σχέση εργασίας των παραγωγών με τα απασχολούμενα άτομα. Η τρίτη θεματική ενότητα. Γιατί κάναμε αυτή την επιλογή. Όπως γράψαμε στην αρχή, το μικροπρατήριο Συντροφία αποτελεί μια δομή κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Η επιλογή μας αυτή δεν έγινε μόνο για να καλύψει τις προσωπικές μας ανάγκες και να βελτιώσει την ποιότητα και την υγιεινή της διατροφής μας, κάτι που είναι εξίσου πρωταρχικής σημασίας επιλογή, αλλά έγινε γιατί επίσης πιστεύουμε ότι εφαρμόζοντας στην πράξη μια τέτοια δομή οικονομίας, αυτό αποτελεί ταυτόχρονα και το πιο άμεσο τρόπο για να προωθήσουμε το πρόταγμα της άμεσης δημοκρατίας στην πόλη. Για μας το ζήτημα της οικονομίας, αντίθετα με ό,τι γενικώς πιστεύετε, δεν εξαντλείται μόνο μέσα στις χρηματικές σχέσεις, αλλά αφορά πρωτίστως σχέσεις κοινωνίας. Η οικονομία όπως τη θέλουμε είναι η οργάνωση μιας ευρύτερης κοινωνικής αλυσίδας από όλους και προς όλους, που περιλαμβάνει την οργάνωση της επιλογής, της παραγωγής, της διάθεσης, της διανομής, το πώς διαχειριζόμαστε τα σκουπίδια μας, αλλά και το πώς διαχειριζόμαστε τα πλεονάσματα ή τα προβλήματά μας. Όλα αυτά μαζί συνθέτουν για μας το ζήτημα της οικονομίας.
Και με βάση το σκεπτικό αυτό μπορούμε να πούμε ότι η κοινωνική και αλληλέγγυα οικονομία αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι και την υλική βάση της άμεσης δημοκρατίας, και αυτό είναι το σκεπτικό που περιβάλλει και τη συντροφία μας. Οπότε, σαν καταληκτική θεματική ενότητα είναι ο τρόπος συμμετοχής των ενδιαφερομένων στο μικροπατρίδιο συντροφία. Σίγουρα με την καθημερινή προμήθεια τροφίμων και αγαθών από το μικροπρατήριο είναι ένας τρόπος συμβολής στην προώθηση της ιδέας της αυτοοργάνωσης καταναλωτών και παραγωγών, αλλά παράλληλα και ως αλλαγή της διατροφικής και καταναλωτικής συμπεριφοράς. Ο τρόπος συμμετοχής είναι στη συνέλευση που είναι ανοιχτή, γίνεται κάθε Δευτέρα, όπως σήμερα στις 8 η ώρα στο χώρο της συντροφίας του Μικρόπολης, όπου χρειαζόμαστε συνεχώς νέους παραγωγούς από τη μία και από την άλλη να διαπιστώσουμε μαζί προβλήματα υφιστάμενα που υπάρχουν και να βρούμε τρόπους επίλυσης. Μέσα στη λειτουργία της κολεκτίβας κάθε 6 μήνες γίνεται ανανέωση των εργαζομένων και φυσικά είναι ανοιχτή και η συμμετοχή οποιοδήποτε ενδιαφέρεται μέσα στην δομή της συντροφίας. Που όμως αυτή η συμμετοχή προϋποθέτει παράλληλα και την συμμετοχή στις λειτουργίες και εργασίες και αποφάσεις στα κοινά του Μικρόπολης. Οπότε αποδεχόμαστε συνεχώς παραγωγούς που θέλουμε να έρθουν σε επικοινωνία και συνεργασία μαζί μας. Από εκεί και πέρα και οποιαδήποτε συμμετοχή κόσμου σε ανάλογες δομές κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας είναι ανοιχτή για εμάς και αποζητούμε τη συνεργασία μαζί και την δικτύωση μέσα σε ένα οριζόντιο και δημοκρατικό τρόπο. Αυτά για τη συντροφία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Γιάννη Μινιατσούδη από το Συντροφείο Μικρόπολης και πάμε σε μια άλλη συλλογικότητα, στην κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση Άλλος Τρόπος. Περιμένουμε τον Γιώργο Βλάση. Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Γιώργος Βλάσης από την κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση Άλλος Τρόπος. Ο Άλλος Τρόπος λειτουργεί περίπου 1 χρόνο. Δηλαδή έχουμε γενέθλια μαζί με το ανοιχτό δίκτυο. Και μάλιστα την επόμενη Κυριακή κάνουμε και ένα φεστιβάλ εκεί πέρα στη γειτονιά μας. Στη γειτονιά που δραστηριοποιούμαστε, γιορτάζοντας αυτό το γεγονός. Το οποίο είναι σημαντικό για μας, γιατί βάλαμε αυτό το εγχείρημα, τα οποία γίνονται σε κεντρικό επίπεδο ή σε επίπεδο πολλές φορές περιοχών, το βάλαμε σε επίπεδο γειτονιάς. Δηλαδή προσπαθήσαμε μέσα στη γειτονιά να βάλουμε σημαντικά ζητήματα που θεωρούσαμε εμείς ότι είναι σημαντικά και είναι φυσικά, όπως είναι η τροφή με το ανοιχτό δίκτυο, αλλά και γενικότερα μαθήματα δημοκρατίας, το πώς μπορούμε μόνοι μας σαν γειτονιά να ακούσουμε ένας τον άλλον, να δείξουμε την αλληλεγγύη μας, να δείξουμε πράγματα τα οποία μας λείπανε, να βοηθήσουμε και να βοηθηθούμε από όλη τη γειτονιά και να κάνουμε πράγματα τα οποία μέχρι τότε δεν υπήρχε δυνατότητα να γίνουν. Ξεκινήσαμε να κάνουμε διάφορα πράγματα μέσα στον χώρο μας, τα οποία έχουν να κάνουν με μαθήματα, με εθελοντική προσφορά ανθρώπων που ήρθαν από τη γειτονιά και δώσανε την όρεξή τους να φτιάξουν, να κάνουμε μαθήματα σκάκι, να κάνουμε μαθήματα κιθάρας, να κάνουμε μαθήματα αγγλικών, μαθήματα φιλολογικών, ενισχυτικές διδασκαλίες. Ήρθαν άνθρωποι από τη γειτονιά και τέλος πάντων ζήτησαν να κάνουμε σεμινάρια. Αρχίσαμε να κάνουμε διάφορα σεμινάρια για βότανα, πώς κάνουμε μόνοι μας απορριπαντικά, καλλιτικά. Να μπούμε λιγάκι σε μια διαδικασία συζήτησης. Βασικά πιστεύουμε ότι κάθε γειτονιά θα πρέπει να έχει ένα τέτοιο χώρο. Ένα χώρο έκφρασης που να μπορεί να συζητήσει, να μιλήσει και ίσως να αποφασίσει κάποια στιγμή για πράγματα που αφορούν τη γειτονιά. Αν η γειτονιά θα μπορούσε να δώσει αυτή την απάντηση
που δεν μπορεί να δώσει ένα πιο γενικό και ένα πιο μεγάλο, μια πιο μεγάλη συλλογικότητα, όπως είναι, ας πούμε, το ανοιχτό δίκτυο, το οποίο αφορά μεγάλο σε έκταση κομμάτι της πόλης. Η γειτονιά είναι ένα κομμάτι το οποίο θα μπορούσε να δώσει απαντήσεις και να μπει σε μια διαδικασία, δηλαδή να βάλει θέματα τα οποία ήταν όπως είναι, ας πούμε, η τροφή. Δεν έχει σημασία να αγοράζουμε, φτηνά το μαρούλι, αλλά αν το βρούμε φτηνά, μην πάρουμε πολύ και μετά το πετάξουμε. Δηλαδή να μπούμε σε ζητήματα τα οποία είναι τελείως διαφορετικής φύσης, η αποκατανάλωση, θέματα τα οποία είναι τελείως διαφορετικά. Μπαίνουν, ας πούμε, παιδιά, εμείς έχουμε πάρα πολλά παιδιά μέσα που έρχονται και παίζουν σκάκι, παίζουν τραπέζια, έχουμε διάφορα τα οποία είναι ελεύθερα. Δηλαδή, παιδιά που έτσι κι αλλιώς κυκλοφορούσαν στη γειτονιά και από το να γυρνάνε τώρα πια έρχονται και έχουν βρει ένα στέκι. Έρχονται λοιπόν, βλέπουν κάτι, γιατί έχουμε λειτουργεί ένα χαριστικό παζάρι. Τα πάντα είναι πολύ ελεύθερο για τα παιδιά. Είναι, λέει, χώρος που νιώθουν αρκετά οικία μέσα εκεί πέρα. Και έρχονται λοιπόν και βρίσκουν κάτι και λέει αυτό πόσο κάνει. Και η ερώτηση είναι, το χρειάζεσαι? Αν αυτό το πράγμα δεν αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο βλέπουμε τα πράγματα σε όλα τα κομμάτια της κοινωνίας, σε όλες τις εκφάσεις της, αυτό το πράγμα δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Γιατί το ανοιχτό δίκτυο είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Πιστεύουμε σε ό,τι γίνεται, στηρίζουμε σαν άλλους τρόπους, σαν συλλογικότητα, το ανοιχτό δίκτυο, αλλά από μόνο του, αν δεν αλλάξει η συνείδηση από τα κάτω και από τις μικρές ηλικίες, από την παιδεία, αν δεν αλλάξουν αυτά τα πράγματα από τα κάτω, δεν θα καταφέρουμε τίποτα. Το ανοιχτό δίκτυο, ήμασταν εκεί από την αρχή. Διατηρούμε στο χώρο μας ένα παντοπολείο που προσπαθούμε και επιλέγουμε προϊόντα με βάση τις αρχές του ανοιχτού δικτύου. Το θέλουμε πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ουσιαστικά έχει δώσει ένα μπούσουλα σε όλους όσους ασχολούμαστε με αυτό. Φυσικά υπάρχουν και κάποια πράγματα τα οποία έχουμε ακόμη να συζητήσουμε, έχουμε πολύ δρόμο κτλ. Αλλά υπάρχουν κάποιες αρχές στις οποίες μπορούμε να πατήσουμε πάνω. Και είναι πολύ σημαντικές αρχές, πραγματικά είναι πολύ σημαντικές αυτές οι αρχές. Εμείς, όσον αφορά την επιλογή των προμηθευτών μας, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το γεγονός, αν μπορούμε να βρούμε ανθρώπους από άλλους συνεταιρισμούς. Γιατί επειδή και εμείς είμαστε συνεταιρισμός και αντιμετωπίζουμε τα καλά και τα κακά του συνεταιρισμού, και γιατί είναι μια πολύ δύσκολη διαδικασία όλη αυτή, φαντάζομαι ότι το ίδιο δύσκολο είναι για όλους. Οπότε όταν βρίσκουμε μια κίνηση λοιπόν ενός συνεταιρισμού, ο οποίος βρίσκεται σε ένα άλλο μέρος του νομού μας ή λίγο πιο μακριά, δεν έχουμε αμέσως μια συμπάθεια προς αυτούς για να βοηθήσουμε λιγάκι αυτό που κάνουν. Οπότε οι επιλογές μας είναι πρώτα, αν υπάρχει δηλαδή το ίδιο προϊόν, το προϊόν που ψάχνουμε σε συνεταιριστική βάση, να το προμηθευτούμε από εκεί. Αν δεν υπάρχει, φυσικά ψάχνουμε και τους ιδιώτες ή μικρές επιχειρήσεις που μπορεί να το έχουν. Αλλά πάντοτε μέχρι εκεί, δηλαδή το πιο πολύ να είναι μια οικογενειακή επιχείρηση, ας πούμε, να είναι ο πιο μεγάλος μας προμηθευτής. Είναι μια ολόκληρη ιστορία που πρέπει να αναλύσουμε για το πού πρέπει να δίνουμε και το τελευταίο μας ευρώ. Το πώς δεν πρέπει να σπαταλάμε, το πώς πρέπει να αλλάξουμε γενικότερα φιλοσοφία, και αυτό είναι που προσπαθούμε με πολύ δειλά βήματα, τέλος πάντων, και πολύ προσεκτικά να κάνουμε σαν άλλους τρόπους. Αυτό. Ευχαριστούμε τον Γιώργο Βλάση από την Κοινωνική Συνεταιριστική Επιχείρηση Άλλος Τρόπος και καλούμε τον Αλέκο Σιδερίδη από τη Βιομέ να μας μιλήσει για το εγχείρημά τους. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Αλέκος, εργαζόμενος στην βιομηχανική μεταλλευτική. Όπως οι περισσότεροι γνωρίζετε, είμαστε εργαζόμενοι σε ένα κατηλημμένο πλέον εργοστάσιο από το Φλεβάρι του 2013. Για μας σήμερα που μιλάμε, τεράστια σημασία έχει μετά από τόσο καιρό να παραμείνουμε στο εγχείρημα για αρκετά χρόνια ακόμη. Μια πολύ μεγάλη κουβέντα, αλλά και μια πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια από πάρα πολύ κόσμο, και από εργαζόμενους και από το κίνημα. Για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο σήμερα,
περάσαμε θεούς και δαίμονες που λένε. Και συνεχίζουμε να περνάμε. Αναγκαστήκαμε σήμερα μια ομάδα εργαζομένων, 38 στο σύνολο, μετά από μια τεράστια ανέχεια που περάσαμε, να αποφασίσουμε να πάρουμε εμείς το εργοστάσιο στα χέρια μας. Αποφασίζουμε μέσα από τη συνέλευσή μας και μόνο τα επόμενα βήματά μας, τα καθημερινά βήματά μας. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο σήμερα, αναγκαζόμαστε να είμαστε εργαζόμενοι, να είμαστε ομιλητές, να είμαστε πολιτές, να είμαστε τα πάντα. Και όλο αυτό το κομμάτι γίνεται για να δώσουμε στήριξη σε αυτό που έχουμε αποφασίσει να κάνουμε. Προσπαθούμε και συμμετέχουμε σχεδόν σε όλα τα κοινά, σε όλους τους αγώνες. Αυτό γίνεται όσο μπορούμε. Διανύσαμε ένα τριήμερο το προηγούμενο Παρασκευό Σαββατοκύριακο, που από το εργοστάσιο λείπανε 12 εργαζόμενοι σε διάφορες δράσεις. Ένα τελείως και φοβερό εξαντλητικό τριήμερο για όλους. Και όλο αυτό, όπως ξέρετε, γίνεται στα πλαίσια της επιβίωσης των εργαζομένων. Μια καινούργια προσπάθεια που αποφασίσαμε να κάνουμε είναι να μπορέσουμε δυναμικά να συμμετέχουμε σε λαϊκές χωρίς μεσάζοντες αγορές, όμως εκεί, όπως γνωρίζετε πάρα πολύ καιρό τώρα, υπάρχει το πρόβλημα που σε πολλές λαϊκές απαιτείται των παραστατικών. Εμείς, όπως γνωρίζετε, δεν το έχουμε αυτό το κομμάτι. Παλεύουμε να το διαμορφώσουμε, να το στήσουμε, να το κάνουμε όσο γίνεται στα μέτρα τα δικά μας, γιατί αυτό έχουμε αποφασίσει. Εκεί όμως θέλω να βάλω ένα προβληματισμό, ότι θα πρέπει λίγο πολύ οι εργαζόμενοι της ΒΙΟΜΕ να προσκαλούνται πιο τακτά, σε πιο τακτά χρονικά διαστήματα, αλλά εάν θα ήταν εφικτό ένα κομμάτι να μπορούσε να περιφρουρείται, γιατί είναι ζητούμενο πλέον σήμερα η επιβίωση των εργαζομένων, η στήριξη αυτού του εγχειρήματος που λέμε εμείς ότι είναι πρωτόγνωρο σε αυτό το επίπεδο, σε ένα βιομηχανικό επίπεδο. Έχουμε αποδείξει ότι μπορούμε να προσφέρουμε στον κόσμο, στο λαό, ένα πάρα πολύ φθηνό προϊόν, αξιόλογο προϊόν, που η διαφήμιση είναι ο κόσμος, δεν το λέμε εμείς. Ό,τι παράγει βγαίνει και είναι σωστό, σε πάρα πολύ προσιτή τιμή. Όμως η διάθεση σήμερα γίνεται μόνο κινηματικά, από διάφορα στέκια, από διάφορες δράσεις που δημιουργούνται. Όμως μια πάρα πολύ μεγάλη δράση είναι οι λαϊκές αγορές, που εκεί πέρα μπαίνει και η συζήτηση, μπαίνει και η κουβέντα. Δεν είναι να πάμε να πουλήσουμε μόνο να επιβιώσουμε. Υπάρχει άμεση επαφή με τον κόσμο. Τον κόσμο που δεν γνωρίζει καν τι είναι αυτό που έχουμε κάνει. Δεν ήθελα να κουράσω περισσότερο. Απλά θα ήθελα να πω ότι ίσως πραγματικά θα πρέπει να το κοιτάξουμε λίγο πιο ζεστά αυτό το θέμα. Μπορούμε να κάνουμε πράγματα όλοι μαζί συλλογικά, από τα κάτω. Εμείς το αποδεικνύουμε και το δείχνουμε μέχρι τώρα, ευλεπιστώντας ότι και άλλοι πολλοί θα ξεκινήσουν τουλάχιστον να σκέφτονται έτσι. Θα ήταν σήμερα πάρα πολύ αξιόλογο αυτή η αίθουσα να είναι γεμάτη κόσμο και όχι να είμαστε 30 άνθρωποι. Όλο αυτό βγαίνει μέσα από κουβέντα. Οι αίθουσες γεμίζουν από κουβέντες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Άλεκο Σιδερίδη από την ΒΙΟΜΕ και θα θέλαμε να έχουμε κοντά μας τον Αντώνη Καράγιοργα από τις περιεστικές καλλιέργειες πρώην στρατοπέδου Καρατάσου, Πέρκα. Γεια σας και από μένα. Εγώ μου έχει κάνει την τιμή η Επιτροπή εδώ να μου δώσει χώρο και χρόνο ομιλίας την άλλη Δευτέρα για να μιλήσω για τις αστικές και τις περιαστικές καλλιέργειες
και το παράδειγμα της περιαστικής καλλιέργειας που στήσαμε στο στρατόπεδο Καρατάσου. Γι' αυτό δεν θα σας πω πάρα πολλά, θα σας πω 2 λόγια για να έχετε ένα κίνητρο να έρθετε να με ακούσετε την άλλη Δευτέρα την ίδια ώρα. Εν πάση περιπτώσει, 2 λόγια για την Πέρκα Καρατάσου. Ήμασταν μια παρέα ανθρώπων που αναζητούσαμε τη δημοκρατία της τροφής, για να μιλάω έτσι σφαιρικά, και φαίνεται μάλλον ότι είμαστε πιο παππούδες από όλα τα κινήματα, γιατί ξεκινήσαμε το Γενάρη του 2011, όπου αφού πέρασε ένα τρίμηνο ζυμώσεων και κουβέντας για το ποιες θα είναι οι καταστατικές αρχές αυτού του εγχειρήματος, περάσαμε αμέσως στη δράση και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Και αφού στην αρχή ψάξαμε να βρούμε διαθέσιμο αγρόκτημα, πλησιάσαμε και τη νέα τότε διοίκηση του Δήμου, η οποία βουτυγμένη στην γραφειοκρατία της δεν μπόρεσε να καταλάβει την κοινωνική πάσα που τους έδωσα εγώ για να μας δώσουν ένα αγρόκτημα, ένα κομμάτι από τα 500 στρέμματα που έχουν στα λουτρά της Θέρμης και κάνουν τους χλωοτάπητες και τα αυτά, και λέμε τα παιδιά ήταν ξαναμένα, δεν μπορούσαν να περιμένουμε, και ευτυχώς, γιατί ήταν 26 χιλιόμετρα, και μετά κάναμε μια κίνηση και πήγαμε και κάναμε μια κατάληψη μέσα στο στρατόπεδο Καρατάσου. Κατάληψη γιατί εκμεταλλευτήκαμε ένα ασαφές ιδιοκτησιακό καθεστώς. Ανήκει στο στρατό, ανήκει στο Δήμο, ανήκει στην ΚΕΔ του Δημοσίου. Τέλος πάντως τα μάτια μας τα άνοιξαν μια ομάδα έξυπνοι ανθρώπων της Θεσσαλονίκης που λέγονται ομοτράπεζοι. Ξέρετε, η ομοτράπεζη είναι μια ομάδα ανθρώπων η οποία είχε διάφορους παραγωγούς κοντά στη Θεσσαλονίκη. Σου λέγανε αυτός είναι ο λογαριασμός μας, βάλε 20 ευρώ και ηλεκτρονικά να παραγγέλνεις ορισμένα προϊόντα μας που θα τα βλέπεις στη λίστα του ίντερνετ, και εμείς ανάλογα με τις αγορές σου θα σου αφαιρούμε 3 ευρώ για τα κολοκυθάκια σου, τόσο για τα αυγά σου. Πού θα τα παίρνεις τα προϊόντα αυτά? Θα τα παίρνεις σε 3 σημεία της Θεσσαλονίκης, την Τρίτη και την Πέμπτη. Τα παρέγγελνες ιντερνετικά και εσύ πήγαινες σε 3 σημεία της Θεσσαλονίκης, έπαιρνες τα προϊόντα σου και σου αφαιρούσαν αυτοί τα αντίστοιχα έξοδα από το λογαριασμό που είχες καταθέσει στην τράπεζα. Δικά τους παιδιά ήμασταν, και η αλήθεια είναι ότι η πάσα ήρθε από τον κοινωνικό λαχανόκηπο στο αγρόκτημα του αεροδρομίου του Ελληνικού. Μάλλον ήταν πρωτοπόροι Αθηναίοι σε αυτό. Αυτοί οι ομοτράπεζοι το μυρίστηκαν, μας πέταξαν το σπόρο, αλλά εμείς ήμασταν μάγκες. Γιατί? Διότι δεν μείναμε στο μπλα μπλα στην κουβέντα. Σε 3 μήνες δείξαμε την αυτενέργεια, μπήκαμε μέσα στο στρατόπεδο. Φανταστείτε, χόρτα, ξέρω εγώ, ήτανε, θα σας δείξω και φορές φωτογραφίες, στη ζούλα. Πρώτα το καθαρίσαμε, το ξεχερσώσαμε με δικιά μας, και κάποια στιγμή στη ζούλα, για να μην μας πιάσουν, φέραμε ένα τραχτέρ. Φέραμε ένα τραχτέρ, του δώσαμε 2-3 εκατοστάρικα ρεφενέ. Φανταστείτε τώρα το στρατόπεδο να το πιάσει αστυνόμος μέσα στο στρατόπεδο να οργώνει το τραχτέρ. Τέλος πάντων έγινε αυτό. Στη συνέχεια μια κατάσταση πάντα ρεφενέ και φτηνή. Αγοράσαμε εργαλεία, καροτσάκια, σπόρους, όλα, και σε μια κάσκα ποδηλάτη, σε μια κάσκα μηχανόβιου κάναμε την κλήρωση των μεριδίων. Χωρίσαμε το 1,5 στρέμμα στα 40 μερίδια και πήραμε, και εγώ ο χαρτογιακάς πήρα μεγάλες χαρές έχοντας επαφή με τη γη. Βέβαια δεν είμαι Αμερικανάκι να λέω, λόγω και ηλικίας βέβαια, που να αναγνωρίζω
ένα πράγμα ότι είναι λαχανικό όταν το δω περιτυλιγμένο σε σακούλα και με μια τιμή επάνω, όπως είναι τα σύγχρονα παιδιά, αλλά πήρα μεγάλες χαρές στην επαφή με τη φύση, αγάπησα, ερωτεύτηκα πάρα πολύ τις κολοκυθιές, συνομιλούσα μαζί τους και είναι αυτό που λένε μπες στην κυπουρική, μπορεί να μην φας πολλές ντοματούλες, αλλά θα κάνεις ψυχοθεραπεία. Η Πέρκα λοιπόν στα 2 χρόνια, λόγω του ότι ήταν έτοιμη, όριμη η κοινωνική συγκυρία, η μια ομάδα των 50 ατόμων σε ένα χώρο 1,5 στρέμματα γέννησε άλλες 6 ομάδες. Φούντωσε, γέμισε το Καρατάσου με ομάδες καλλιεργητών. Ξεκινήσαμε 50 και τώρα είναι 250. Και μάλιστα γεννήσαμε και το Περκανθές, Πέρκα Ανατολικής Θεσσαλονίκης, το οποίο ευδοκίμησε στο στρατόπεδο Κόδρα Ανατολικής Θεσσαλονίκης. Μην τα πω όλα, να μείνει κάτι και για το αυτό. Πάντως το μήνυμα είναι, πρέπει να το πω, ότι στο στρατόπεδο, θα σας τα πω, κάνουμε και κοινωνική πολιτική, δηλαδή είπαμε ότι όχι μόνο, αν και εγώ τους είπα κύριοι, εγώ θέλω το δικό μου λαχανόκηπο, θα μου επιτρέψετε αυτή την μικροαστική, θέλω τις ντοματούλες μου μεν, αλλά έχουμε και κομμάτια γης για κοινωνική αλληλεγγύη, για να δίνουμε στο κοινωνικό παντοπολείο ή στην εκκλησία ή όπου χρειάζεται. Τελειώνω. Στα 60 μου κατάλαβα ότι δεν το είχα πιάσει, ότι η γη σε ενώνει. Υπάρχει μια υπόγεια αλληλέγγυα διαδικασία, δηλαδή στο Καρατάσου δεν παράγουμε μόνο ντοματούλες και πιπεριές και τα πολύ κακά κορίτσια, τις μελιτζάνες, τις δίστροπες που δεν βγήκαν πολύ καλές, αλλά παράγουμε και ένα κλίμα αλληλέγγυας, μια πολύ καλή συνεργασία βγήκε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον Αντώνη τον Καράγιο εδώ στο Πέρκα και καλούμε την κυρία Διονυσία Νικολοπούλου από την Προσκαλώ, από την Πρωτοβουλία Συνεργασίας για την Κοινωνική και Αλληλέγγυα Οικονομία. Καλησπέρα και από μένα. Αυτές τις μέρες στην Αθήνα, τέλειωσε μάλιστα χθες, ήταν το φεστιβάλ της Κοινωνικής και Αλληλέγγυας Οικονομίας, το οποίο είχε ένα σύνθημα μέσα στα συντρίμμια που προκάλεσε η κατακρίνηση του σημερινού κόσμου, κάπως έτσι, ακριβώς τη διατύπωση δεν τη θυμάμαι, αλλά κάπως έτσι είναι το νόημα. Εμείς ποτίζουμε τα λουλούδια του αύριο. Μέσα από μια τέτοια λογική γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη και η πρωτοβουλία Προσκαλώ ακριβώς μέσα στην κρίση. Προσκαλώ σημαίνει πρωτοβουλία συνεργασίας για την κοινωνική και αλληλέγγυα οικονομία. Στόχος της είναι να δημιουργήσει κάποιες δομές συνεργατισμού και συνεταιρισμού, ώστε να μπορέσουμε να συνεργαστούμε μεταξύ μας και σε επίπεδο εργασιακό, παράγοντας όχι μόνο κάποια προϊόντα, αλλά παράγοντας σχέσεις ισότητας, κατά κύριο λόγο μέσα από τον συνεταιρισμό, σχέσεις ισότητας, δικαιοσύνης, αλληλεγγύης και μέσα από δημοκρατικές διαδικασίες. Ο συνεργατισμός, ένας επίσης στόχος πολύ βασικός είναι να ξεπεράσουμε και τις παθογένειες του τι σημαίνει ο συνεταιρισμός στην Ελλάδα, να κάνουμε κάτι άλλο. Γιατί αυτό που επιχειρείται να γίνει είναι να γίνει από εμάς και από κανέναν άλλον. Επομένως, αν θα το φτιάξουμε με έναν θετικό τρόπο και με έναν τρόπο που μας πηγαίνει κάπου παραπέρα, θα το κάνουμε εμείς. Αν επίσης το χαλάσουμε και ξαναγυρίσουμε στο παρελθόν και στα λάθη του παρελθόντος, επίσης θα το κάνουμε εμείς. Επομένως, είναι δικό μας, το κάνουμε εμείς και το προχωράμε με έναν τρόπο θετικό, παράγοντας δημοκρατία, ισότητα, παράγοντας έναν πλούτο που δεν είναι για να δημιουργήσει ανισότητες, αλλά το αντίθετα για να δημιουργήσει σχέσεις ισοτιμίας και δικαιοσύνης.
Αυτό σε εργασιακό επίπεδο και βέβαια ο στόχος είναι να μην μείνουμε εκεί. Τώρα θυμάμαι τον κύριο Παναγιωτίδη από το Αγροτικό Παντοπολείο, δηλαδή σε αυτό το σημείο. Πραγματικά ο στόχος είναι να πας παραπέρα και να κάνεις δίκτυα τέτοιων δομών, τα οποία θα συνδέονται με κάποιο τρόπο μεταξύ τους, ξεκινώντας από τα εργασιακά, γιατί δεν μπορεί όταν εκπαιδεύεσαι να λειτουργείς με τέτοιους τρόπους, παράγεις και έναν καινούριο άνθρωπο, παράγεις και μια νέα κοινωνία και έναν καινούριο πολιτισμό. Αυτός ο πολιτισμός δεν μπορεί παρά να οδηγήσει κάπου αλλού. Το ίδιο, έτσι ακριβώς το σκεπτικό της προσκαλώ είναι, όπως υπερασπιζόμαστε τα δικά μας δικαιώματα, τα ατομικά αλλά τα κοινωνικά, υπερασπιζόμαστε και ευρύτερα κοινωνικές δομές, όπως είναι τα κοινά αγαθά. Γι' αυτό το λόγο η προσκαλώ υποστηρίζει και συμμετέχει ενεργά στην κίνηση 136, που είναι η υπεράσπιση του δικαιώματος της πρόσβασης όλων μας στο νερό, και ειδικά για το νερό της πόλης μας που πωλείται σε μια από τις γνωστές πολυεθνικές του νερού, περνώντας μέσα από κάποιους συνεταιρισμούς, ενωνόμαστε σε συνεταιρισμούς και διεκδικούμε το δικαίωμά μας στο να διαχειριστούμε εμείς τα κοινωνικά αγαθά. Ένα είναι το νερό, ένα άλλο είναι τα σκουπίδια, μέσα από την πρωτοβουλία κοινωνικής διαχείρισης των απορριμμάτων. Τα σκουπίδια επίσης, είναι μια άλλη πρωτοβουλία αυτή, παρόμοια με την ιστορία του νερού. Τα σκουπίδια επιχειρούνται αυτό που προωθείται όσον αφορά τη διαχείριση των απορριμμάτων, των στερεών αστικών αποβλήτων, είναι η καύση τους. Η καύση είναι μια διαδικασία που επίσης είναι μια διαδικασία και ρυπογόνα στο περιβάλλον, όπως είναι και η ταφή των απορριμμάτων. Υπάρχουν άλλα πράγματα που μπορούν να προωθηθούν, μικρές και ευέλικτες μονάδες αποκεντρωμένες, που να λειτουργήσουν για το όφελος το δικό μας, να υπάρχει ένας κοινωνικός έλεγχος σε όλα αυτά. Αυτή με λίγα λόγια τώρα είναι η πρωτοβουλία για την κοινωνική διαχείριση των απορριμμάτων. Επίσης, η Προσκαλώ υποστηρίζει τον μεγάλο αγώνα που κάνει η Βιομέ και είναι στο πλευρό των εργαζομένων στην προσπάθειά τους να πάνε παρακάτω το εγχείριμά τους. Έχει δημιουργήσει το Βιοσκόπ, έναν καταναλωτικό συνεταιρισμό, ο οποίος σύντομα ανοίγει το πρώτο του παντοπολείο στην Κωνσταντίνου Καραμαλή 42. Θα χαρούμε να σας δούμε και να το μάθετε, να το γνωρίσετε αυτό. Είναι ένα παντοπολείο, το οποίο, για να μην σας κουράζω περισσότερο με αρχές, λειτουργεί πάνω στις αρχές που αναφέρθηκαν προηγουμένως από το ανοιχτό δίκτυο και στις σχέσεις αυτές που δημιουργούνται με τους καταναλωτές και τους παραγωγούς. Λειτουργεί με συνεταιριστική μερίδα. Μέχρι στιγμή έχει γύρω στα 310 μέλη. Έχουν αγοραστεί 340 μερίδες περίπου, που σημαίνει ότι μαζεύτηκαν κάποια χρήματα για να ξεκινήσει το εγχείρημα, και στόχος είναι ούτε αυτό να μείνει εκεί, να πάει παρακάτω, να δημιουργήσουμε πολλά τέτοια παντοπολεία στην πόλη, τα οποία δεν είναι κερδοσκοπικά, δεν κερδίζει κάποιος από εμάς χρήματα από αυτή τη διαδικασία, γιατί όπως είπαμε και προηγουμένως, εκπαιδεύοντας τον εαυτό σου μέσα από τέτοιες διαδικασίες, απλά παράγεις έναν διαφορετικό άνθρωπο, μια διαφορετική κοινωνική συνείδηση, και δεν είναι αυτόματη η σκέψη όπως είναι μέχρι τώρα. Όταν κάνεις κάτι, τι έχεις να κερδίσεις εσύ από αυτό? Τι έχεις να κερδίσεις υποστηρίζοντας το νερό σου, για παράδειγμα, και να μην αφήνοντας πολυεθνικές να το πάρεις? Έχεις να κερδίσεις χρήματα? Όχι. Τι έχεις να κερδίσεις όταν λες ότι υπάρχουν άλλες προτάσεις πέρα από την καύση των σκουπιδιών, η ανακύκλωση, η επαναχρησιμοποίηση ή ο περιορισμός παραγωγής αποβλήτων? Δεν έχεις να κερδίσεις κάτι με αυτόν τον τρόπο. Παράγεις λοιπόν διαφορετικά προϊόντα μέσα από διαφορετικές σχέσεις, παράγεις διαφορετικούς ανθρώπους, παράγεις διαφορετικό περιβάλλον μέσα από αυτές τις διαδικασίες, γιατί επίσης το περιβάλλον μέσα από την οικονομία που ζούμε όλοι αυτή τη στιγμή, την κατάρρευσή της,
καταστρέφεται συστηματικά μέσα από τον ανορθολογισμό μιας παράλογης οικονομίας. Και επίσης η Προσκαλώ έχει φτιάξει το Λαϊκό Πανεπιστήμιο που είμαστε σήμερα εδώ, το οποίο εκτός από το να γνωρίζει ανθρώπους μεταξύ τους, συλλογικότητες μεταξύ τους, προσπαθεί να συνενώσει κάποιες τέτοιες δράσεις και πέρα από αυτό προσπαθεί να δημιουργήσει ένα βήμα για να πάμε παρακάτω, να κάνουμε πραγματικά πράγματα και κάθε φορά να πηγαίνουμε ένα βήμα παρακάτω δημιουργώντας δομές συνεργατικές, συνεταιριστικές και κυρίως δικτύωση δομών. Τώρα η Προσκαλώ έχει εμπνευστεί από ένα μεγάλο συνεταιρισμό, ένα δίκτυο μάλλον συνεταιρισμών που γεννήθηκε σε μια βάσκικη πόλη, δημιουργώντας καταρχάς μια συνεταιριστική επιχείρηση που έφτιαχνε φούρνους και θερμάστρες πετρελαίου το 1956, αν θυμάμαι καλά. Σύντομα κατάφερε να δημιουργήσει τόσους πολλούς συνεταιρισμούς. Μέσα σε λίγα χρόνια έφτιαξε μέχρι και πολυτεχνική σχολή, ακόμα και συνεταιρισμούς που παρήχαν υπηρεσίες ασφάλειας και περίθαλψης για τους εργαζομένους. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει παρόμοια εγχειρήματα αυτής της κλίμακας, μικρότερης, μεγαλύτερης, υπάρχουν σε πάρα πολλά σημεία του κόσμου που έχουν γίνει και φυσικά αν θέλουμε να είμαστε ανοιχτοί και να βλέπουμε τι γίνεται γύρω μας και να θέλουμε πραγματικά να πάμε μπροστά, δεν κλείνεσαι μέσα σε ένα παράδειγμα το οποίο ούτως ή άλλως μπορεί να έχει και τα πλεονεκτήματα, τα μειονεκτήματά του, πάντα υπάρχουν αυτά. Παρόμοια εγχειρήματα έχουν εξεπηδήσει σε όλα τα σημεία του κόσμου και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό και νομίζω ότι είναι καλό να είμαστε με ένα μάτι, να βλέπουμε όλες αυτές τις προσπάθειες και να παίρνουμε θετικά πράγματα από όλες τις δράσεις αυτές που γίνονται σε όλο τον κόσμο. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τη Διονυσία Νικολοπούλου από την Προσκαλώ και θα θέλαμε να ακούσουμε τον Νίκο Βρεκούση από το Κοινωνικό Καταναλωτικό Συνεταιρισμό BioScope. Καλησπέρα και από μένα. Στη συνέχεια της προηγούμενης ομιλήτριας, της Διονυσίας που σας είπε περιληπτικά για το Κοινωνικό Καταναλωτικό Συνεταιρισμό, το BioScope, θα ήθελα να σας πω μερικά περισσότερα έτσι στοιχεία και να εμβαθύνουμε λίγο περισσότερο. Θα μου επιτρέψετε λίγο την ανάγνωση για την οικονομία του χρόνου. Ο Κοινωνικός Καταναλωτικός Συνεταιρισμός Θεσσαλονίκης, με το διακριτικό τίτλο BioScope, ιδρύθηκε ύστερα από πρωτοβουλία της Προσκαλώ, όπως ακούσατε και προηγουμένως, στο πλαίσιο μιας ευρύτερης πρωτοβουλίας για την ανάπτυξη ή καλύτερα την επανανάπτυξη του συνεταιριστικού κινήματος στην Ελλάδα, με πρώτο αντικείμενο τη δημιουργία ενός συνεταιριστικού σούπερ μάρκετ στη Θεσσαλονίκη. Η ιδέα δεν είναι καινούρια, τα μέσα όμως που χρησιμοποιούμε για την υλοποίηση της ιδέας φιλοδοξούμε να αποτελέσουν έναν καινούριο δρόμο για την ανάπτυξη και την διάχυση του συνεργατικού κινήματος στον οικονομικό τομέα και ιδιαίτερα στον τομέα της κοινωνικής οικονομίας. Λίγα λόγια για το εσωτερικό της κίνησης. Τη Δευτέρα 30 Γενάρη 2012 έγινε η συνάντηση των πρώτων 100 ιδρυτικών μελών στην αίθουσα των συνεδριάσεων του Περιφερειακού Συμβουλίου, που αποφασίστηκε η ίδρυση του συνεταιρισμού. Το νομικό πλαίσιο στο οποίο εδράζεται αυτός είναι ο νόμος 1667 του 86 για τους αστικούς καταναλωτικούς συνεταιρισμούς, που επιτρέπει την ανάπτυξη εμπορικών δραστηριοτήτων με σκοπό την ωφέλεια και την οικονομική ωφέλεια των μελών του. Την 5η 29 Μαρτίου του 2012 πραγματοποιήθηκε η πρώτη ιδρυτική συνέλευση του Κοινωνικού Καταναλωτικού Συνεταιρισμού Θεσσαλονίκης στο κτίριο του Κέντρου Ιστορίας της Θεσσαλονίκης. Ο αρχικός σχεδιασμός προέβλεπε την ύπαρξη 1.000 μελών με συνεταιριστική μερίδα αξίας 150 ευρώ για το ξεκίνημα της λειτουργίας του καταστήματος. Μετά από 2 αλλαγές του επιχειρηματικού σχεδίου και του επιχειρησιακού σχεδίου, την 3 Ιουλίου του 2013, πριν από λίγους μήνες δηλαδή, αποφασίστηκε το άνοιγμα του πρώτου καταστήματος. Σήμερα ο συνεταιρισμός, όπως ακούσατε και προηγουμένως, έχει λίγο πάνω από 300 μέλη με 330-340 περίπου μερίδες, ενώ το κατάστημα που βρίσκεται στην Λεωφόρο Καραμαλή, πρώην Νέα Εγναντία 42, σε λίγες μέρες πραγματοποιεί τα εγγένειά του.
Μια σύντομη περιγραφή τώρα του συνεταιρισμού. Για μια σύντομη περιγραφή θα μπορούσαμε να πούμε ότι μέλη στο συνεταιρισμό μπορούν να γίνουν μόνο φυσικά πρόσωπα, ενώ το κάθε μέλος δεν μπορεί να έχει περισσότερες από 100 μερίδες. Φιλοδοξία μας αυτή, για να πούμε κάποιον με 100 μερίδες. Η συνεταιριστική μερίδα είναι αδιαίρετη και ίση για όλα τα μέλη του συνεταιρισμού. Εξυπακούεται ότι ένα μέλος έχει μία ψήφο κατά τη λήψη των συλλογικών αποφάσεων, ανεξάρτητα από τον αριθμό των μερίδων που διαθέτει. Η αρχή ένα πρόσωπο μία ψήφος είναι το σήμα κατά τεθέν, στο πλαίσιο μιας αμεσοδημοκρατικής λειτουργίας και της αυτονόητης αρχής ότι η διοίκηση και ο έλεγχος του συνεταιρισμού είναι η υπόθεση των μελών του. Επίσης, η συνεταιριστική μερίδα δεν έχει καμία σχέση με τις μετοχές ή τα μερίδια άλλων μορφών εταιριών, αλλά είναι προσωπική και μεταβιβάζεται με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου, είτε προς άλλο μέλος της οικογένειας ή σε περίπτωση θανάτου στους νόμιμους κληρονόμους. Σε κάθε περίπτωση, πάντως, μεταβίβαση μερίδας προς τρίτο προϋποθέτει τη διαδικασία εισδοχής νέου μέλους στο συνεταιρισμό και την αποδοχή αυτού του νέου μέλους από τα όργανα του συνεταιρισμού. Τα όργανα διοίκησης και ελέγχου είναι αυτά που προβλέπει ο νόμος. Η Γενική Συνέλευση, το 9μελές Διοικητικό Συμβούλιο και το 5μελές Εποπτικό Συμβούλιο. Όσον αφορά όμως τα πρόσωπα, τα εκλεγμένα πρόσωπα που αποκτούν διοικητικό ρόλο στο συνεταιρισμό, έχουμε την πρόθεση να διαμορφώσουμε μια άλλη αντίληψη της λειτουργίας των ρόλων που πραγματώνουν τα πρόσωπα αυτά. Φιλοδοξία μας είναι η διοίκηση του συνεταιρισμού να είναι μια συλλογική διαδικασία που να υπερβαίνει τα πρόσωπα, αλλά να αξιοποιεί στο έπακρο τις προσωπικές δυνατότητες του καθενός. Η συζήτηση για κάτι τέτοιο έχει ήδη ξεκινήσει στους κόλπους του συνεταιρισμού μας και θα αποτυπωθεί στον εσωτερικό κανονισμό λειτουργίας, που όπως καταλαβαίνετε δεν θα ασχολείται μόνο με διαδικαστικά θέματα οργάνωσης και λειτουργίας. Θέλουμε να ανοίξουμε καινούριους δρόμους στο συνεργατικό κίνημα και για το λόγο αυτό τα βήματά μας οφείλουν να είναι σίγουρα και συνετά. Όπως επίσης ένα χαρακτηριστικό του VIOSCOP είναι και η λειτουργία ανοιχτών επιτροπών και ανοιχτών ομάδων εργασιών. Ανοιχτή επιτροπή και ομάδα σημαίνει ότι ο καθένας μπορεί να συμμετάσχει σε αυτή όταν το θελήσει και για όσο χρόνο το θελήσει. Η λειτουργία μέχρι σήμερα των επιτροπών και των ομάδων με αυτόν τον τρόπο λειτουργίας δεν έχει επηρεάσει καθόλου την απόδοση των εργασιών τους. Τέτοιες ομάδες, για να καταλάβετε περίπου τι εννοώ, είναι η Επιτροπή Προβολής και Επικοινωνίας, Εκπαίδευσης και Κατάρτισης, Επιχειρησιακού Σχεδίου, Κανονισμού Λειτουργίας, Γραφείου και Υποδομών και η Επιτροπή Ποιότητας. Ομάδες εργασίας, και αυτό έχει σχέση με το άνοιγμα του καταστήματος, είναι η επιλογή του σημείου του καταστήματος, του αρχικού κόστους κατασκευής, του αρχικού κόστους προϊόντων, της πληροφοριακής υποδομής, της κατοίκων παράδοσης προϊόντων, σκοπεύουμε να κάνουμε και delivery, και της προσέλκυσης νέων μελών. Στις παραπάνω επιτροπές και ομάδες συμμετέχουν συνολικά 40-50 άτομα, ποσοστό περίπου το 15 με 16% των συνολικών μελών μας. Και στο πλαίσιο της εκπαίδευσης, γιατί ο συνεταιρισμός παρέχει και εκπαίδευση στα μέλη του, έχει ήδη διοργανωθεί από την Ανοιχτή Επιτροπή Εκπαίδευσης και Κατάρτισης στις 23 και στις 4 Φεβρουαρίου του χρόνου που τρέχει, το πρώτο σεμινάριο που παρακολούθησαν συνολικά 43 μέλη, τα οποία συγκροτούν τις ανοιχτές επιτροπές και ομάδες που ακούσατε παραπάνω. Αξίζει επίσης να σημειωθεί η προσφορά εθελοντικής εργασίας κατά τη διάρκεια προετοιμασίας του καταστήματος, που κατέβασε το κόστος κατασκευής του σε χαρακτηριστικά χαμηλά επίπεδα. Λίγα λόγια για τη λειτουργία του συνεταιρισμού. Το παντοπολείο του Βίος θα ξεκινήσει τη λειτουργία του με 4 εργαζόμενους, ένας εκ των οποίων θα είναι και ο υπεύθυνος συντονιστής της όλης λειτουργίας. Την εργασία του εμπορικού διευθυντή θα κάνει η Επιτροπή Ποιότητας, η οποία θα είναι υπεύθυνη για τις τιμές και το είδος των προϊόντων του καταστήματος, φυσικά και για τον ποιοτικό έλεγχό τους. Η επιλογή των προϊόντων. Τα προϊόντα που εισέρχονται στα ράφια του VIOSCOP περνούν υποχρεωτικά από 5 στάδια ελέγχων που αφορούν τον τρόπο παραγωγής του προϊόντος, τα περιεχόμενα συστατικά του, τον τόπο παραγωγής, τη μέθοδο παραγωγής και τέλος την εργασιακή πολιτική που ακολουθεί ο παραγωγός σε περίπτωση που αυτός είναι μια μεγάλη εταιρεία. Οι συνεργάτες μας. Ο βασικός συνεργάτης του VIOSCOP όσον αφορά την προμήθεια προϊόντων είναι η Ελληνική Διατροφή. Μια εταιρεία που αποτελείται από πρωτοβάθμιους και δευτεροβάθμιους συνεταιρισμούς παραγωγών και μεμονωμένους παραγωγούς. Η τεχνογνωσία μιας τέτοιας εταιρείας αποτελεί πλεονέκτημα για μας και την οποία την έχουμε στη διάθεσή μας.
Αυτό φυσικά δεν εμποδίζει καθόλου το συνεταιρισμό να συνεργάζεται με λοιπούς τοπικούς ή παραγωγούς της ευρύτερης περιοχής, γεγονός που ήδη συμβαίνει, αφού περισσότεροι από 60 τέτοιοι παραγωγοί θα διαθέτουν τα προϊόντα τους σε εμάς. Η συνολική κωδική προϊόντων που θα διαθέτει το κατάστημα θα υπερβαίνει τους 1.500. Πώς πιστοποιούνται αυτά τα προϊόντα? Καταρχήν από το σύστημα πιστοποίησης ελληνικής διατροφής. Σκοπός μας όμως είναι να αναπτύξουμε σε συνεργασία μαζί της, καθώς και με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και το ΚΕΠΚΑ και άλλους φορείς, ένα ολοκληρωμένο σύστημα πιστοποίησης που θα εγγυάται απόλυτα την ποιότητα των προϊόντων που θα παρέχει το σούπερ μάρκετ. Για το σκοπό αυτό έχουμε ορίσει αρμόδια την Επιτροπή Ποιότητας του Συνεταιρισμού, του Βιοσκόπ. Όσον αφορά τη διανομή των πλεονασμάτων, υπάρχει καταστατική πρόβλεψη για περιορισμένη διανομή των καθαρών πλεονασμάτων, κερδών δηλαδή, του συνεταιρισμού. Μετά την αφαίρεση των αποθεματικών, τακτικών και έκτακτων, τα υπόλοιπα πλεονάσματα θα διατίθενται σε ποσοστό 35% στους εργαζόμενους και στα μέλη, ενώ το υπόλοιπο 65% θα κεφαλαιοποιείται υπέρ των δράσεων του συνεταιρισμού. Εδώ θα εξηγήσω τι εννοώ λίγο παρακάτω. Έτσι, στη βάση του καταστατικού, το πλεόνασμα τα πλεονάσματα γυρίζουν στα μέλη του συνεταιρισμού, αλλά και στην ίδια την τοπική κοινωνία. Με τον τρόπο αυτό στηρίζουμε τους παραγωγούς του τόπου μας και ταυτόχρονα συμβάλλουμε στο να παρακαυθούν οι μεσάζοντες και να σπάσουν τα μονοπόλια, διασφαλίζοντας προϊόντα σε χαμηλότερες τιμές για όλους, είτε είναι κάποιος μέλος του συνεταιρισμού, είτε δεν είναι. Και στην ερώτηση φυσικά αν πρέπει να δούμε την αγορά μιας συνεταιριστικής μερίδας σαν επένδυση κεφαλαίου, η απάντηση είναι σαφώς όχι. Γιατί στόχος θα είναι οι χαμηλότερες δυνατές τιμές. Ο συνεταιρισμός φυσικά δεν θα λειτουργεί με σκοπό τη ζημιά, αλλά αν έχει υψηλά κέρδη, κάτι δεν θα κάνει καλά με τις τιμές. Και στο σημείο αυτό και σαν επίλογο, θα μου επιτρέψετε να πούμε λίγα λόγια για τους σκοπούς του συνεταιρισμού, κάτι το οποίο είναι και ιδιαίτερα σημαντικό. Διαβάζω πρώτα από το καταστατικό. Σκοπός του συνεταιρισμού είναι η άσκηση δραστηριοτήτων ιδιαίτερα καταναλωτικού, μεταφορικού, αναπτυξιακού, κοινωνικού, εκπαιδευτικού, περιβαλλοντολογικού και πολιτιστικού χαρακτήρα, με βάση τις αρχές κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας και της άμεσης δημοκρατίας. Ειδικότερα, είναι προσανατολισμένο στην προμήθεια τοπικών και εγχώριων κατά προτίμηση προϊόντων και υπηρεσιών εξαιρετικής ποιότητας και χαμηλής τιμής, προκειμένου να συμβάλλει στην ανάπτυξη και τον εξυγχρονισμό της αντίστοιχης παραγωγής, ταυτόχρονα με την κάλυψη των αναγκών των μελών του σε αγαθά και υπηρεσίες με όρους κοινωνικής δικαιοσύνης. Βλέπουμε λοιπόν ότι στο πρώτο στάδιο περιγραφής του σκοπού δεν εντάσσεται μόνο το στενό πλαίσιο της λειτουργίας ενός παντοπολίου, με ειδικά έστω χαρακτηριστικά, όπως αναλύεται στο δεύτερο μέρος του σκοπού, αλλά ο σκοπός διευρύνεται και σε άλλα πεδία δράσης αναπτυξιακού, κοινωνικού, εκπαιδευτικού, περιβαλλοντολογικού και πολιτιστικού χαρακτήρα. Κάτι τέτοιο διαφαίνεται καθαρά και από το άρθρο 26 του καταστατικού μας, όπου προβλέπεται ειδικό αποθεματικό για την πραγματοποίηση κοινωνικών, εκπαιδευτικών και άλλων δράσεων που πραγματοποιεί ο συνεταιρισμός. Με λίγα λόγια, η δημιουργία ενός συνηθισμένου σούπερ μάρκετ δεν είναι ο αυτοσκοπός μας. Ο συνδυασμός του τρόπου που επιλέγουμε τα προϊόντα μας και του τρόπου που διαθέτουμε το καθαρό πλεόνασμα μας κάνουν να διαφέρουμε καθοριστικά από μια επιχείρηση που αποσκοπεί στη μεγιστοποίηση του ωφέλους των μελών ιδιοκτητών της. Θέλουμε να δημιουργήσουμε μια επιχείρηση, μια επιχειρηματική μονάδα που θα επεξεργάζεται με τον καλύτερο τρόπο τους συντελεστές της παραγωγής και θα διαφέρει από τις υπόλοιπες στο ότι ο συντελεστής εργασία θα εκτιμάται περισσότερο από το συντελεστή κεφάλαιο και από το ότι η συσσόρευση του κεφαλαίου που θα πραγματοποιείται θα αναδιανέμεται σε αυτούς που την παράγουν και στον κοινωνικό τους περίγυρο. Είμαστε μια επιχείρηση της κοινωνικής οικονομίας με όλα τα γράμματα κεφαλαία. Το εγχείρημα του κοινωνικού καταναλωτικού συνεταιρισμού Θεσσαλονίκης είναι ο θεμέλιος λίθος της πράξης που ακολουθεί τη θεωρία και πραγματώνει την ιδέα της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Έχουμε πει, λέμε και μεταξύ μας, ότι ο καλύτερος τρόπος για να πεις κάτι είναι να το κάνεις. Θέλουμε να καταρρίψουμε το μύθο ότι οι συνεταιρισμοί στην Ελλάδα, σε αντίθεση με το εξωτερικό, δεν μπορούν να επιβιώσουν. Είμαστε απόλυτα βέβαιοι ότι χιλιάδες μάτια είναι στραμμένα πάνω μας, τα οποία περιμένουν να επιβεβαιώσουν το αν η κοινωνία μπορεί να υπερβεί την αγορά. Είμαστε λοιπόν αναγκασμένοι να πετύχουμε.
Σκοπός μας να παρουσιάσουμε στην πράξη μια εφικτή, εναλλακτική και προπαντός ανθρώπινη πρόταση ενός νέου τρόπου παραγωγής, διανομής και αναδιανομής του πλούτου. Αυτά τα λίγα όσον αφορά το εγχείρημά μας για τον κοινωνικό καταναλωτικό συνεταιρισμό. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον Νίκο Γρεκούση από τον Κοινωνικό Καταναλωτικό Συνεταιρισμό Βιοσκόπ. Θα ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχει κάποιος άλλος φίλος από κάποια άλλη συλλογικότητα και δεν του δώσαμε τον λόγο. Αν θέλεις τον λόγο, ναι. Μπορείτε να... Δεν θα σε λάθη στιγμή. Ελάτε. Καλησπέρα και από μένα. Λέγομαι Αγγέλικη Λεμοτζόγλου. Είμαι μέλος της Συνέλευσης Κατοίκων Καλαμαριάς. Η συνέλευσή μας δημιουργήθηκε εδώ και 2 χρόνια. Δημιουργός της ήταν το μνημόνιο και οι κοινωνικές ανάγκες που προέκυψαν από αυτό. Ασχοληθήκαμε αρχικά με το χαράτσι της ΔΕΗ, το γνωστό και περιβόητο, και από εκεί και πέρα και με πολλές κοινωνικές δραστηριότητες, εργασιακά θέματα, με την ιδιωτικοποίηση δημόσιων χώρων. Συμμετέχουμε και απαντάμε σε κάθε κάλεσμα που απαιτεί κοινή δράση. Όπου μας καλούν και μπορούμε, συμμετέχουμε. Τώρα, συμμετέχουμε επίσης στο ανοιχτό δίκτυο. Εδώ και 1 χρόνο περίπου διοργανώνουμε και εμείς αγορές χωρίς μεσάζοντες, απευθείας διάθεσης προϊόντων από παραγωγούς. Και έχουμε διοργανώσει πάνω από 14. Είμαστε σε μια φάση απολογισμού και είμαστε στην ανίχνευση και στις δυνατότητες που έχει όλο αυτό το κίνημα να εξελιχθεί. Ψάχνουμε τρόπους βελτίωσης και γι' αυτό πιστεύουμε ότι οποιαδήποτε συνεργασία, συζήτηση σχετικά με όλο το θέμα αυτό θα ωφελήσει και την συνέλευσή μας. Πάνω στον προβληματισμό μας για το αν θα συνεχίσουμε και με ποιο τρόπο, γιατί υπήρξε ένα τέτοιο ζήτημα στη συνέλευσή μας φέτος, πήραμε την απάντηση τόσο από τις ανάγκες των παραγωγών, οι οποίοι έχουν μπει ήδη σε με πολύ μικρά βήματα βέβαια, σε μια άλλη διαδικασία σκέψης και προσαρμογής ως προς τη διάθεση του προϊόντου τους μέσω των κινημάτων, που ειδικά στη Θεσσαλονίκη και στη Βόρεια Ελλάδα είναι αρκετά ισχυρά, όσο βέβαια και σε σχέση με τις ανάγκες των καταναλωτών, αγοραστών, δηλαδή εμάς, τους υπόλοιπους. Ζητήματα σε εκκρεμότητα. Μετά από όλες τις συζητήσεις που έχουν γίνει και μέσα στο ανοιχτό δίκτυο, αλλά και με άλλες ομάδες, οι οποίες είτε παρακολουθούν απλώς το ανοιχτό δίκτυο, είτε οργανώνουν αγορές χωρίς μεσάζοντες, χωρίς να συμμετέχουν σε αυτό. Ζητήματα σε εκκρεμότητα παραμένουν. Έχει αναφερθεί από προηγούμενους ομιλητές, η ασφάλεια των τροφίμων, ο ποιοτικός έλεγχος τους, ο συντονισμός μας όλων, εννοώ των πρωτοβουλειών, συνελεύσεων, κινημάτων και συνεταιριστικών κοινωνικών επιχειρήσεων που ασχολούνται με το θέμα, η νομική μας θέση και αντιμετώπιση τυχόν αντιδράσεων και καταστολής, το χωροταξικό που αντιμετωπίζουμε, όλες οι πρωτοβουλίες και συνελεύσεις που διοργανώνουμε ανοιχτές αγορές, δηλαδή υπαίθριες, και παραμένει βέβαια το ζήτημα του καθορισμού της δίκαιης τιμής και θα νομίζω ότι θα μας απασχολήσει για καιρό ακόμη, μέχρι να καταλήξουμε σε ένα ασφαλές συμπέρασμα. Και η παραπέρα εξέλιξη του όλου εγχειρήματος. Δηλαδή το μετά από ό,τι έχουμε καταφέρει μέχρι τώρα. Ζητούμενα είναι η περαιτέρω συνεργασία. Αυτό το ακούω με κάθε αφορμή. Όλοι ζητάμε λίγο πολύ την συνεργασία και όχι μόνο όσον αφορά τις αγορές χωρίς μεσάζοντες, αλλά και οποιαδήποτε άλλη κοινή δράση. Δράση
υποστήριξης, αλληλοστήριξης, αλληλεγγύης, αλληλοβοήθειας. Είναι οι κοινωνικές ανάγκες και απαιτήσεις της εποχής. Το κίνημα χωρίς μεσάζοντες έχει δυναμική, εξελίσσεται. Ξεκίνησε τουλάχιστον όσον αφορά την αντιμετώπιση από τη δικιά μας τη συνέλευση, ως μια μορφή, μια πράξη αντίστασης, αλληλοστήριξης. Θέλαμε να λύσουμε και εμείς τα δικά μας προβλήματα μαζί με όλο τον υπόλοιπο κόσμο μέσα από αυτό. Η συμμετοχή μας στο δίκτυο και η ανάγκη της συνεργασίας όλων των ομάδων και πρωτοβουλειών και συνεταιρισμών κοινωνικών βοηθάει στην καλύτερη ενημέρωση όλων μας. Υπάρχουν άνθρωποι που, όπως εγώ, που δεν μπορούσαν να ξεχωρίσουν μέχρι προσφάτως το αντίδι από το σπανάκι, παράδειγμα. Και τώρα έχουμε βρεθεί να μαθαίνουμε για τρόπους παραγωγής καλλιέργειας και να εμβαθύνουμε πολύ περισσότερο στο θέμα. Να αντιμετωπίσουμε κοινή αντιμετώπιση κοινών προβλημάτων και αυτό που διαπιστώνουμε είναι ότι με ικανοποίηση ότι ανοίγονται νέοι δρόμοι για τη διακίνηση της τροφής μας και για την παραγωγή και για τη διακίνηση της διατροφής μας. Το σημαντικό είναι ότι μέσα σε αυτά τα πλαίσια και όταν λειτουργούμε μαζί έχουμε ελπίδα να βρούμε λύσεις, να προτείνουμε και να εφαρμόσουμε λύσεις. Αυτά από τη συνέλευση. Καλημέρα, Σταλή. Σας ευχαριστώ.